Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Καλησπέρα σε όλους σας. Χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη να πούμε. Αληθώς, είναι η πρώτη μας εκπομπή μετά τις μεγάλες μας διακοπές. Ναι. Να καλωσορίσουμε στη σημερινή εκπομπή. Έχουμε έναν εκλεκτό καλεσμένο, τον κύριο Κοντογιώργη, ομότιμο καθηγητή πολιτικής επιστήμης και πρώην πρίτανη του Παντίου Πανεπιστημίου, καθώς επίσης συγγραφέα. Νομίζω είναι ήδη πολύ γνωστός σε όσους μας παρακολουθούν σε αυτή την εκπομπή. Να τον ευχαριστήσουμε που είναι σήμερα μαζί μας και που εισάγει τις εκπομπές μας μετά το Πάσχα. Με τη δική του παρουσία. Να ξεκινήσουμε με την επικαιρότητα, μιας και η εκπομπή, όπως ξέρει ο κόσμος, γράφεται Δευτέρα. Και χθες μόλις είχαμε την ψήφιση από το Κοινοβούλιο, το οποίο παίζεται και κατά πόσο είναι νόμιμο, ενός, από ό,τι λέγεται, του πιο σκληρού ασφαλιστικού και φορολογικού συστήματος, μεταρρύθμισης μάλλον, στην ιστορία μας σχεδόν. Και θα ήθελα ένα σχόλιο για τον κύριο Κοντογιώργη, από τον κύριο Κοντογιώργη καταρχήν, για την ίδια την ουσία των μέτρων αυτών, γιατί δεν έχει να κάνει πλέον μόνο για εισπρακτικούς λόγους ή για, ασφαλιστικούς ή για μεταρρυθμίσεις που μας λένε. Πρόκειται για μέτρα τα οποία σκοπεύουν στην υποδούλωση, να πούμε, στην χειραγώγηση, πώς να το πω, στην υποταγή των πολιτών. Κοιτάξτε, πρώτα-πρώτα αυτό που αποκαλείται Βουλή δεν συγκεντρώνει καμία από τις προϋποθέσεις του σεβασμού του θεσμού με τον τρόπο που λειτουργεί. Είναι ένα ουσιαστικά καθαρτήριο που ξεπλένει όλες τις ανομίες του πολιτικού προσωπικού που κατέχει το Κοινοβούλιο. Αυτό δεν είναι πρωτότυπη σκέψη δική μου. Αν κανείς κάνει μια περιγραφή των νομοθετημάτων που γίνονται εκεί, που περνάνε και αποφασίζονται, το διαπιστώνει κανείς άνετα. Έπειτα είναι και ένας τυπικός γραφειοκρατικός μηχανισμός νομιμοποίησης πολιτικών αποφάσεων που έχουν ληφθεί αλλού. Είτε αφορούν νομοθεσίες είτε άλλα ζητήματα. Εάν μετρήσετε τις νομοθετικές πρωτοβουλίες και από πού προέρχονται, θα διαπιστώσετε ότι είναι αποφάσεις της πολιτικής ηγεσίας που κυβερνάει τη χώρα. Επομένως, δεν πρόκειται για μία άλλη συνιστόσα του θεσμικού περιβάλλοντος αυτού του πολιτικού συστήματος που, αν θέλετε, λειτουργεί σε αντιστάθμισμα προς την κεντρική εξουσία. Είναι ο φορέας νομιμοποίησης των πολιτικών αποφάσεων που παίρνονται σε επίπεδο κυβέρνησης. Εκεί λοιπόν διαπιστώνουμε ότι οι αποφάσεις που παίρνονται πρώτα-πρώτα κατατείνουν στο να καθαγιάσουν και να νομιμοποιήσουν έκνομες λειτουργίες λαιλατικού τύπου που αφορούν σε αυτή την κοινωνία, σε αυτή τη χώρα. Δεύτερον, να εγκαταστήσουν προνόμια του πολιτικού προσωπικού και πολλών άλλων που κινούνται γύρω από αυτό. Σκεφτείτε ότι σήμερα ένας βουλευτής, του οποίου η μόνη χρησιμότητα που υπάρχει είναι να βάζει την υπογραφή εκεί που θα του πει ο αρχηγός του, μας κοστίζει 600.000 περίπου το χρόνο, όλες οι απολαβές. Και για να δείτε την αντίφαση, όταν έγινε το πρόσφατο δημοψήφισμα, έγινε πολλής λόγος για το ότι δεν μπορούν να υποβληθούν στην γνώμη της κοινωνίας, του κυρίαρχου λαού λένε, υποθέσεις που έχουν να κάνουν με το δημοσιονομικό σύστημα. Με το επιχείρημα ότι δεν θα δεχθεί ποτέ να φορολογείται. Λοιπόν, στη δημοκρατία δεν φορολογείται ο λαός, φορολογούνται οι πλούσιοι. Είναι γεγονός ότι το ποιος φορολογείται και ποιος όχι δείχνει και τον χαρακτήρα του πολιτικού συστήματος. Σήμερα λοιπόν αυτό το οποίο απαγορεύουν στον υποτιθέμενο κυρίαρχο λαό που είναι η κοινωνία, το επιτρέπουν σε όλα τα επίπεδα
για τον εαυτό τους. Δηλαδή αυτοί ψηφίζουν αν θα φορολογούνται ή όχι, αυτοί ψηφίζουν για τις απολαβές τους, για τις ασυλίες τους, για την αμνίστευση των αδικημάτων τους και 1002 άλλα πράγματα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι είναι όντως ένα καθαρτήριο το οποίο λειτουργεί για την νομιμοποίηση πολιτικών αποφάσεων και μάλιστα με σημαντικό κόστος για την ελληνική κοινωνία, έτσι. Τώρα, ως προς τις αποφάσεις που παίρνονται, είναι προφανές ότι δεν πρόκειται για μεταρρυθμίσεις. Οι μεταρρυθμίσεις, ξέρετε, έχουν ένα άλλο περιεχόμενο, το οποίο περιλαμβάνει θεσμικές, άρα παρεμβάσεις σε ζητήματα θεσμών και βεβαίως λειτουργιών του πολιτικού συστήματος ή της δημόσιας διοίκησης ή της κοινωνίας. Εν προκειμένου, αυτό που λένε μεταρρύθμιση είναι μια συνολική αποδόμηση του οικονομικού ιστού και στο πλαίσιο αυτό, αν θέλετε να το πούμε με τους απλούς περιγραφικούς όρους, μιας λαιλασίας της ελληνικής κοινωνίας αυτή τη στιγμή. Διότι στο τέλος, εάν θέλουμε να πούμε ότι τα ταμεία δεν έχουν ικανότητα να ικανοποιήσουν το σκοπό τους, θα πρέπει να δούμε γιατί. Δεν γίνεται να λέμε δεν έχουν τα ταμεία τη δυνατότητα να εξασφαλίσουν τη βιωσιμότητα των συντάξεων και από την άλλη μεριά να μην εξετάζουμε τι έγινε με τη διαχείριση των ταμείων, ποιους αποτυχημένους πολιτικούς έβαζαν για να κάνουν ρουσφέτια και πελατειακές σχέσεις, τι διάλυση, καθεστώς διάλυσης υπήρξε, τι ζητήματα έχουν να αναδειχθούν αν γίνει μια απλή έρευνα αυτού του φαινομένου, για να μην πάμε πολύ μακριά, στη διάρκεια της μεταπολίτευσης. Συνεπώς, κάθε πράγμα το οποίο διαπιστώνεται ότι δεν πάει καλά και άρα πρέπει κάποιος να πληρώσει το κόστος, πρέπει να διαρωτηθούμε και ποιος ευθύνεται. Οι ευθύνες θα αποδοθούν κάποτε? Γιατί είναι προφανές ότι, όπως μας είπε και ο τωρινός Πρωθυπουργός και όπως έλεγαν και οι προηγούμενοι και όλοι μαζί, τις ευθύνες τις απονέμει ο λαός στις εκλογές. Αν στις εκλογές αυτό που γίνεται είναι να ψηφιστεί μια καινούργια κυβέρνηση για το μέλλον. Δεν είναι τιμωρία. Η τιμωρία, άρα το ελέγχην του πολιτικού προσωπικού, έχει να κάνει με την δικαιοσύνη και την απόδοση δικαιοσύνης. Αυτοί λοιπόν οι κύριοι οι οποίοι είναι επικαρποτές της πολιτικής κυριαρχίας και δεν δίνουν λογαριασμό σε κανέναν, Λουδοβίκη, είναι αυτοί οι οποίοι δηλώνουν ότι εάν τους προσαγάγουμε στη δικαιοσύνη, εάν δηλαδή επιχειρηματολογήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση, αυτό θα είναι και ένα ζήτημα το οποίο κατατείνει στην ποινικοποίηση της πολιτικής ζωής. Μα, συγγνώμη, η πολιτική ζωή μπορεί να εγκληματεί χωρίς να της αποδίδεται δικαιοσύνη? Να μην αποδίδεται η δικαιοσύνη για αυτούς οι οποίοι υφίσταται την εγκληματική τους δραστηριότητα, γιατί περί αυτού πρόκειται εδώ. Κυβερνάνε και έχουν την ευθύνη όλης της χώρας. Ένας ο οποίος αδικεί το διπλανό του, τιμωρείται. Ένας ο οποίος αδικεί ολόκληρη τη χώρα δεν πρέπει να υπέχει ευθύνη γι' αυτό? Ερώτημα είναι. Και δεν αφορά μόνο τις κλοπές ή τις αμνηστεύσεις όλων των αδικημάτων τους που διαπράττουν. Αφορά όλα τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη διαχείριση της πολιτικής. Κάποτε συζητούσαμε με έναν πολιτικό και λέει αυτό είναι φασιστικό. Δηλαδή το να της υποβάλει κάποιος στη δικαιοσύνη για την ανευθυνότητα και για τις πολιτικές λαιλασίες που έχουν ακολουθήσει, είτε τις πούμε πελατειακές είτε όχι, θεωρείται ότι είναι φασιστικό. Όπως και αν θέλετε η αναφορά στην βούληση της κοινωνίας, στο να έχει λόγο η κοινωνία στις πολιτικές αποφάσεις και όχι στην ελευκό εξουσιοδότησή τους, πάλι θεωρείται ότι είναι φασιστικό. Μήπως κάποτε πρέπει να ξεκινήσουμε να συζητάμε για τις έννοιες, για να μην γίνεται αυτή η ιδεολογική χρήση η οποία είναι καταχρηστική και περιορίζει τα μυαλά των ανθρώπων και δεν τους επιτρέπει να σκεφτούν πέραν της παρούσης πραγματικότητας. Αυτό είναι το ερώτημα. Έχουν φτάσει στο σημείο να προσωποποιούν τους θεσμούς. Δηλαδή βγαίνει ο τάδε πολιτικός και λέει ότι αν κρίνεις εμένα ή αν κατηγορείς εμένα, κατηγορείς τη δημοκρατία. Κατηγορείς το Σύνταγμα, σου λέει. Αναγάγονται μόνοι του Σύνταγμα, συνταγματικό τόξο. Αυτοί που μιλάνε για συνταγματικό τόξο είναι οι πρώτοι που παραβιάζουν σε όλες τις διατάξεις του το Σύνταγμα. Εάν πιάσουμε μία προς μία τις πολιτικές διατάξεις του Συντάγματος, θα διαπιστώσουμε ότι τις παραβιάζουν όλες. Όταν λέμε όλες και μάλιστα κατάφορα υπέρ τους.
Εις βάρος επομένως της κοινωνίας. Από τις εκλογές μέχρι τη διαδικασία λήψης των αποφάσεων. Δεν δηλώνουν οι ίδιοι ότι το σύστημα είναι δημοκρατικό. Με συγχωρείτε. Όταν λοιπόν ένα σύστημα είναι δημοκρατικό, δεν πρέπει να υπάρχει αντιστοίχηση, δηλαδή αρμονία μεταξύ της βούλησης της κοινωνίας και των πολιτικών αποφάσεων. Ποιος θα τους δεσμεύσει σε αυτό, όταν οι ίδιοι νομοθετούν την δική τους ασυλία απέναντι σε ό,τι υπόσχονται, λειτουργώντας εν συνειδήσεω ως κοινοί απατεώνες. Όταν δηλαδή υπόσχονται ότι θα κάνουν αυτό όταν θα έρθουν στην εξουσία και μόλις έρθουν στην εξουσία, χωρίς να αλλάξει το περιβάλλον, το ίδιο περιβάλλον, κάνουν τα εντελώς αντίθετα. Και μάλιστα επέρονται ότι δεν κυβερνούν με βάση τις δημοσκοπήσεις. Δεν έχουν συνείδηση, είναι τόσο πολύ η έπαρσή τους, που δεν έχουν και συνείδηση των λεγόμενων τους. Ότι όταν λένε ότι δεν κυβερνούν με βάση τις δημοσκοπήσεις, σημαίνει ότι δεν κυβερνούν με βάση τη βούληση της κοινωνίας. Ότι την έχουν γραμμένη στα παλαιότερα των υποδημάτων τους. Το βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις. Είναι ο ακριβέστερος, ακόμα και αυτές που είναι κατευθυνόμενες δημοσκοπήσεις, έτσι, με στοχευμένες ερωτήσεις για να καθαγιάσουν το συγκεκριμένο πολιτικό σύστημα και τις λειτουργίες του, βγάζει από μέσα την απόλυτη αναντιστοιχία μεταξύ κοινωνίας και πολιτικής. 80% εναντίον των συγκεκριμένων πολιτικών που ακολουθούνται. 92% εναντίον του πολιτικού προσωπικού. Έρχονται λοιπόν στη συνέχεια και λένε το πολιτικό μας σύστημα, δηλαδή τα κόμματα, έρχεται, το έλεγε προηγούμενος πολιτικός, τώρα έρχεται ο τωρινός πρωθυπουργός και λέει το παλαιό πολιτικό σύστημα, εννοώντας δηλαδή ότι αν κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία είναι άλλο πολιτικό σύστημα από ότι αν κυβερνάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή η προσωποποίηση, η ιδιοκτησιακή αντίληψη του πολιτικού συστήματος, που το κόμμα αντί να είναι ο διαμεσολαβητής και μακριά από αντιπροσώπευση, αλλά διαμεσολαβητής και διαχειριστής για λογαριασμό κάποιου άλλου, εμφανίζεται να είναι ο ιδιοκτήτης του. Γι' αυτό και βλέπετε ότι αντί να αντλήσουν από την κοινωνία προσωπικό το οποίο θα είναι ικανό να διαχειριστεί σημαίνουσες διαστάσεις της οικονομίας και του κράτους, πηγαίνουν και παίρνουν από την καταβόθρα του βαθέως κόμματος όλα τα παράσιτα, τα οποία στη συνέχεια θα παίξουν το ρόλο του διαχειριστή του πολιτικού συστήματος, ως υπουργοί, ως βουλευτές κλπ. Λοιπόν, αυτοί πώς θα σκεφτούν όταν γίνουν υπουργοί? Είναι ιδιοκτησιακή αντίληψη των πραγμάτων. Αυτό λοιπόν δεν είναι πολιτικό σύστημα κατά την φύση του, όπως έχει διδαχθεί από την νεωτερικότητα και όπως εφαρμόζεται κατά ένα σχετικό βαθμό στην Ευρώπη. Είναι αυτό που λέω, είναι η εκφυλισμένη εκδοχή του πολιτικού συστήματος αυτού, που στην Ελλάδα στοιχειοθετεί την έννοια της δυναστικής κομματοκρατίας. Είναι καθεστώς ουσιαστικά. Διότι το ίδιο πολιτικό σύστημα υπάρχει στην Ευρώπη, αλλά έχει μια αντιστοίχηση για λόγους που δεν μπορούμε να τους εξετάσουμε, τους έχω αναλύσει σχετικά. Γιατί εκεί είναι η ορθοταξία του πράγματος και εδώ είναι ο εκφυλισμός του. Αλλά το να εμφανίζουν αυτό το σύστημα ως δημοκρατικό και ως αντιπροσωπευτικό συνάμα αποτελεί και πρόκληση στο κοινό νου. Έτσι. Ο ανεξαρτήτως του αν μιλάνε για συνταγματικό τόξο, για δημοκρατίες κλπ. Έχει ενδιαφέρον όμως να προσέξουμε ότι πιο πολλοί μιλάνε για τη δημοκρατική νομιμοποίηση αυτού του συστήματος ή της αριστεράς, του ΣΥΡΙΖΑ τώρα, παρά οι δεξιοί. Για συγκρατήστε το για να δούμε τι θέλουν να πούν με αυτό. Γιατί θέλουν να πούν πολλά. Σε συνέχεια όλων όσων μας είπατε και στο πρώτο ερώτημα του Μενέλαου αλλά και στο δεύτερο, και με αφορμή το τελευταίο σας βιβλίο, η Σιριζέα Αριστερά ως Νέα Δεξιά, το συντηρητικό ιδιώνυμο της αριστεράς, εκδόσεις Πατάκη. Μου επιτρέπετε να το δείξουμε? Βεβαίως, ναι. Είναι αυτό το βιβλίο, να φαίνονται και οι εκδόσεις Πατάκη. Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Θεωρείτε ότι η πολιτική κατάσταση της Ελλάδας σήμερα, σε συνδυασμό με τις νέες πολιτικές ορθότητες και τους βολικούς αντικρατισμούς που στρέφονται ειδικά κατά του εθνικού κράτους, θεωρείτε λοιπόν ότι εμφανίζεται μια νέα μορφή ολοκληρωτισμού, ίσως και μια νέα μορφή φασισμού, θα τολμούσα να ρωτήσω, που συνίσταται στην καταγγελία και το στιγματισμό κάθε αντίστασης ακριβώς με τη χρήση της λέξης φασισμός? Κυριολεκτείτε. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτό που λέγεται παγκοσμιοποίηση, που στην πραγματικότητα είναι ένα άλμα προς τα εμπρός μιας ορισμένης περιοχής
της κοινωνικής και οικονομικής ζωής των συγχρόνων κοινωνιών, δηλαδή η οικονομία και όλες οι άλλες παράμετροι όπως η επικοινωνία κλπ. Ήταν ζητήματα που είχαν να κάνουν με το εσωτερικό του κράτους. Γι' αυτό και μιλάγανε για πολιτική κυριαρχία του κράτους. Θα θυμάστε στο παρελθόν ότι υπήρχαν προϊόντα ελληνικά και στις άλλες χώρες παντού ήταν, τα οποία στο μέτρο που έπρεπε να υποστηριχθούν για να δημιουργηθεί μια κρίσιμη μάζα αστικής τάξης και δυνάμεων της εργασίας στο εσωτερικό, μια συσσόρευση δηλαδή κεφαλαίου όπως λέγεται, απαγορευόταν τα αντίστοιχα προϊόντα τα ξένα να έρχονται στην Ελλάδα. Ακόμα και η Coca-Cola της αμερικανικής υπερδύναμης δεν ήρθε στην Ελλάδα έως τη στιγμή που υπήρχε το tam-tam του Fix. Είναι η αρχή της προστασίας. Αυτά λοιπόν σήμερα έχουν τελειώσει. Έχουν τελειώσει με ποια έννοια? Ότι η επικοινωνία, η τεχνολογική επικοινωνία και συγχρόνως οι ριζικές μεταβολές στο πεδίο της οικονομίας έχουν οδηγήσει σε μια υπέρβαση όχι του κράτους, αλλά της κυριαρχίας του κράτους. Έχει σημασία αυτό για να δούμε γιατί. Και κινούνται οριζόντια μέσα στα κράτη από τη μια άκρη της γης στην άλλη. Ο Πακιστανός ξέρει τι γίνεται στην Ελλάδα, εξίσου όσο ξέρουμε κι εμείς, εάν παρακολουθεί τα διαδίκτυα της τηλεοράσης κλπ. Ο επενδυτής κεφαλαιούχος μπορεί να επενδύει σήμερα στη Νέα Υόρκη, το απόγευμα ή το μεσημέρι κάπου αλλού σε όλο τον πλανήτη. Έπαψε η αστική τάξη να είναι αυτό που ξέραμε στο παρελθόν, ο βιομήχανος που είχε το εργοστάσιό του και έκανε. Είναι μια κινούμενη άμμος που αυτοαναπαράγεται και δεν έχει αντιστοίχηση με πραγματολογικές συνθήκες όπως είχε στο παρελθόν. Είναι η αναπόφευκτη εξέλιξη αυτού του συστήματος. Έχουν λοιπόν αναπτυχθεί σε πλανητικό επίπεδο, σε κόσμο συστημικό θα έπρεπε να λέμε καλύτερα, τη στιγμή που οι κοινωνίες έχουν παραμείνει στο παρελθόν. Έχουν παραμείνει δηλαδή στις ρυθμίσεις θεσμικές και άλλες, σχέση κοινωνίας και πολιτικής, γιατί στην πολιτική αποφασίζονται όλα, που ίσχυαν στο 18ο αιώνα. Τότε που έπρεπε να φτιαχτούν οι σύγχρονες κοινωνίες. Βγαίναν από τη φεουδαρχία. Λοιπόν, αυτό είναι που έχει ανατρέψει τις ισορροπίες. Γιατί όταν είχαμε τους αστούς μέσα στο κράτος, τις δυνάμεις της εργασίας μέσα στο κράτος και μια πολιτική, γινόταν ένας συσχετισμός δυνάμεων που ουσιαστικά οδηγούσε σε συμβιβασμούς. Μια κοινωνική συνοχή και μια αποδοχή πολιτικών που είχαν μονομέρειες, αλλά ωφελούσαν και το σύνολο. Γι' αυτό και οδηγηθήκαμε σε σχέσεις εργασίας δημοσίου δικαίου, γι' αυτό και οδηγηθήκαμε σε αυτή την ελευθερία και την ευημερία που μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήταν το κύριο γνώρισμα της Δύσεως, κυρίως. Τώρα πια έχει τελειώσει αυτό. Δηλαδή, όταν κάποιος μπορεί να πει ότι σήμερα επενδύει στην Ελλάδα ή αυτή τη στιγμή και αύριο φεύγει και πηγαίνει αλλού, μπορεί άνετα να πει επίσης ότι δεν τον ενδιαφέρει τι θα συμβεί στην Ελλάδα. Αν θα διαρριχθεί η κοινωνική συνοχή, αν θα έχουμε επανάσταση, εξαγέρση, ή θα πάρει τα χρήματά του, θα πάει αλλού. Δεν έχει ρίζες σε έναν τόπο. Αυτό λοιπόν του επιτρέπει επίσης να υπαγορεύει πολιτικές. Διαπιστώνουμε λοιπόν σήμερα ότι στη Δύση και παντού ο σκοπός της πολιτικής, το πολιτεύεστε, έχει να κάνει με το συμφέρον των αγορών. Τι θέλουν οι αγορές. Άρα λοιπόν βρισκόμαστε σε μια κατάσταση κατά την οποία οι μεν παράμετροι της οικονομίας και της επικοινωνίας κυρίως έχουν μεταβεί στο μέλλον, οι δε κοινωνίες έχουν μείνει στο παρελθόν. Έρχεται λοιπόν η αριστερά, η οποία πάντα ήταν ένα παρακολούθημα του φιλελευθερισμού, δεν είχε πρωτοτυπία σκέψης ποτέ. Η αριστερά ερμήνευε τα γεγονότα, ύπευε στο πολιτικό σύστημα αντί μιας φιλελεύθερης ή δεξιάς κυβέρνησης, προκειμένου να υποστηρίξει ή υποστήριζε άλλες κοινωνικές δυνάμεις. Αλλά μέσα στο ίδιο σύστημα. Αν πιάσετε τις αναλύσεις που κάνουν οι δεξιοί και οι αριστεροί για το πολιτικό σύστημα, θα διαπιστώσετε ότι τα ίδια λένε και οι μεν και οι δε. Η μόνη διαφορά που υπήρχε, και για το οικονομικό σύστημα εννοείται, η μόνη διαφορά που υπήρξε στον προηγούμενο αιώνα ήταν η αντίληψη, μάλλον το διακύβευμα εάν η ιδιοκτησία της οικονομίας θα έπρεπε να ανήκει στον ιδιώτη κατά κύριο λόγο ή στο κράτος. Λοιπόν,
δεν είχαν συνειδητοποιήσει ή της αριστεράς ότι όταν θέλανε στο κράτος αυτό που κατέχει τα πάντα, το κράτος δεν είναι μόνο η επικράτεια, έτσι, είναι επίσης η αστυνομία, είναι ο στρατός, είναι το πολιτικό σύστημα, είναι η δημόσια διοίκηση, είναι η δικαιοσύνη, είναι όλα, το πολιτικό σύστημα. Όταν λοιπόν σε όλα αυτά προστίθεται και η οικονομία, είναι ο ορισμός του ολοκληρωτισμού. Το είδαμε στον υπαρκτό σοσιαλισμό. Αυτό λοιπόν το φαινόμενο που είναι φαινόμενο της αριστεράς, μιας ορισμένης τουλάχιστον εκδοχής της αριστεράς, δεν μπόρεσε να αντέξει περισσότερο μέχρι τη δεκαετία του 80. Έτσι. Οδήγησε αφού εξεπλήρωσε το ρόλο του, τις κοινωνίες σε καθυστέρηση να τις βγάλει στην επιφάνεια μιας σχετικής ελευθερίας, κατέρευσε. Λοιπόν, όπως κατέρευσε και ο υπαρκτός φιλελευθερισμός, ο φιλελευθερισμός εντός του κράτους. Οι μεν λοιπόν δυνάμεις του φιλελευθερισμού προσαρμόστηκαν σε πολύ μεγάλο βαθμό και έχουν γίνει το παρακολούθημα της διεθνούς των αγορών, αλλά οι δυνάμεις της αριστεράς, εάν δεν παραμένουν στην παλαιοντολογία του παλαιού μαρξισμού και λοιπά, του κομμουνισμού, έχουν γίνει όχι απλώς όπως ήταν στο παρελθόν το παρακολούθημα του φιλελευθερισμού, αλλά υπέρ των δυνάμεων της εργασίας, αλλά έχουν γίνει αυτή τη στιγμή το παρακολούθημα του νέου φιλελευθερισμού υπέρ των δυνάμεων της αγοράς. Και μάλιστα είναι οι ιδεολογικοί θεμελιωτές του. Είναι αυτοί που ιδεολογικά διευρύνουν το πεδίο, επιχειρηματολογώντας και υπέρ των δυνάμεων της οικονομίας, της παγκοσμιοποίησης και υπέρ των δυνάμεων της κινητικότητας της εργασίας. Και που κατατείνουμε στο να μεταβάλουμε διαχειρός τους την εργασία από σχέση δημοσίου δικαίου σε εργασία εμπόρευμα. Να πουλιέται όσο όπως οι ντομάτες, όπως οι πατάτες κλπ. Ανάλογα με την προσφορά και τη ζήτηση. Τα κλάματα που κάνουν, τα δάκρυα που χύνουν δήθεν για την κοινωνία είναι δάκρυα τα οποία είναι υποκριτικά. Διότι είναι αυτοί οι οποίοι διακινούν αυτή τη στιγμή, περισσότερο από κάθε άλλον, οτιδήποτε θα μπορούσε να δημιουργήσει αντιστάσεις σε αυτή την εξέλιξη την οποία ζούμε. Αντί δηλαδή να θέλουν να συμπήξουν μια συλλογικότητα η οποία θα βασίζεται εννοείται στην πολιτισμική συνοχή μιας χώρας, της κοινωνίας μιας χώρας, κατατείνουν μανιωδώς και αιμονικά να την αποδομήσουν. Ποιον βοηθάει αυτό? Ποιον βοηθάει η λογική της απεριόριστης και ανοιχτής κινητικότητας της εργασίας που εξισώνει τον πολίτη με τον οποιονδήποτε οικονομικό μετανάστη? Γιατί το ζήτημα δεν είναι να λειτουργήσει κανείς μέσα στο πλαίσιο αυτής της κινητικότητας της εργασίας και να την απαγορεύσει. Δεν είμαστε όπως νομίζουν, όπως διατείνονται υποκριτικά ανάμεσα στα κλειστά σύνορα και στα ανοιχτά σύνορα. Αυτά είναι υποκρισίες που ανάγονται σε επιχειρήματα του 19ου αιώνα. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι τα διακινούν είτε η της άκρας δεξιάς, είτε η της Συριζέας, ας πούμε, αριστεράς αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, μας λένε ουσιαστικά ότι πρέπει να αποδομήσουμε την κοινωνική συλλογικότητα για να μην έχει αντιστάσεις σε τι? Σε πολιτικές εξουσίες οι οποίες διακινούν το συμφέρον των αγορών. Τι δεν θέλουν στην πραγματικότητα να γίνει? Να τους ενοχλήσει η κοινωνία στην πολιτική κυριαρχία που έχουν. Όταν όμως τα κράτη έχουν χάσει την εξωτερική τους πολιτική κυριαρχία διότι το πολιτικό προσωπικό το ελέγχει η δύναμη της αγοράς, τότε αυτός που ελέγχει το πολιτικό προσωπικό και το έχει μεταβάλει σε όμηρό του, δηλαδή οι αγορές, ασκούν την πολιτική κυριαρχία επί της κοινωνίας. Το κράτος δεν είναι πολιτικά κυρίαρχο μόνο ρητορικά απέναντι στους τρίτους, είναι και απέναντι στην κοινωνία. Πώς θα αντισταθμιστεί αυτό? Ένας τρόπος υπάρχει. Αυτός που δεν θέλουν να τον συζητήσουν, να μπουν οι κοινωνίες στην πολιτική. Διότι υπάρχει πολιτική κυριαρχία επειδή το κράτος έχει το μονοπόλιο του πολιτικού συστήματος. Αλλά δεν είναι αυτονόητο όπως το διδάσκουν. Και βλέπετε ότι για να αντιτείνουν και να υπερασπιστούν αυτή την βαθιά αντιδραστική πολιτική, αναφέρονται και σε αυτό που είναι ήδη αντιδραστική αναφορά, δηλαδή στο διαφωτισμό. Ο διαφωτισμός τι έφτιαξε? Έφτιαξε το κράτος πολιτικής κυριαρχίας, γιατί αυτό υπήρχε τότε ως δυνατότητα απέναντι, δεν υπήρχαν κοινωνίες απέναντι στον φεουδαλικό άρχοντα. Σήμερα λοιπόν, όταν κανείς μιλάει για
το αντιστάθμισμα στους συσχετισμούς δυνάμεων ανάμεσα στις αγορές που είναι παγκόσμιες, έχουν κατακτήσει τη δύναμη του μέλλοντος και στις κοινωνίες που είναι στο παρελθόν. Εάν τις κοινωνίες, άρα το πολιτικό σύστημα, το κρατάμε στο παρελθόν, δεν υπάρχει ελπίδα να αντισταθμιστεί. Τι μας ήρθαν και μας είπαν αλήθεια σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μετά τη δεκαετία του 80. Ότι θα πάμε, λέει, θα κάνουμε κι εμείς παγκοσμιοποίηση των κινημάτων. Τους βολεύει να λένε. Πήγανε στη Γένοβα, κάνανε πανηγύρια, βάλανε μουσικές. Όσοι είχαν να πληρώσουν ή τους πλήρωναν κάποιοι για να πάνε, μετά πήγαν στη Βραζιλία και ούτω καθεξής. Οι άλλοι παίρνουν το αεροπλάνο, η G8, η G20 κλπ. Πάνε, συσκέπτονται όπου τους αρέσει, παίρνουν τις αποφάσεις, τις εφαρμόζουν διότι έχουν τα κράτη στα χέρια τους και την οικονομία και τελειώνει. Εάν λοιπόν αυτού του τύπου οι κινηματικές λογικές απέτυχαν μέσα στο κράτος της πολιτικής κυριαρχίας, θα πετύχουν στο παγκόσμιο επίπεδο, στο πλανητικό. Τι δηλώνει όμως αυτό όλο? Ότι ιδεολογικά έχουν υπερακοντήσει τις πολιτικές δυνάμεις του φιλελευθερισμού και έχουν πάει πολύ πιο πέρα στην υπεράσπιση της πράξης της διεθνούς των αγορών. Είναι αυτοί οι οποίοι θέλουν να μεταβάλουν τη χώρα, την κάθε χώρα, σε χωματερή του παγκόσμιου καπιταλισμού και βεβαίως αν θα ήθελαν να λειτουργήσουν ως αριστεροί της μαρξιστικής αριστεράς, θα έπρεπε να πάνε στο Πακιστάν, να πάνε εκεί που παράγεται, στη Συρία που παράγεται το κοινωνικό πρόβλημα ή που παρεμβαίνει ο ιμπεριαλισμός, να κάνουν εκεί αντίσταση. Όχι να λειτουργούν όπως χριστιανικό το τρόπο. Να τους κάνουμε αρχιεπισκόπους, πατριάρχες, πάπες. Δεν χρειάζεται να τους έχουμε πρωθυπουργούς σε αυτή την περίπτωση. Είναι πολύ απλό το θέμα. Κοινωνικά, ως κοινωνικό και πολιτικό πρόγραμμα, τι έχουν να μας πούν? Τίποτε απολύτως. Διακινούν και καθαγιάζουν τη διεθνή των αγορών περισσότερο από κάθε άλλον. Έχουν υπερακοντήσει, γι' αυτό λέω ότι είναι νέα δεξιά. Είναι η δεξιά που έχει υπερακοντήσει την παραδοσιακή δεξιά και είναι βαθιά βουτυγμένη στην αντιδραστική αντίληψη της διεθνούς των αγορών. Θα μπορούμε να ισχυριστούμε δηλαδή ότι τα μνημόνια και ειδικά το 4ο μνημόνιο και η δεύτερη φορά αριστερά αποτελούν την αιχμή του δώρατος της ολοκλήρωσης μιας τέτοιου τύπου παγκοσμιοποίησης? Είναι την Ελλάδα ηθιγένεια μιας τέτοιας κατάστασης. Εδώ έχουμε δύο ζητήματα. Το πρώτο είναι η εφαρμογή της παγκοσμιοποίησης στο εσωτερικό της Ευρώπης, του νεοφιλελευθερισμού. Δηλαδή αυτό το φαινόμενο που είναι πλανητικό στην Ευρώπη έχει θεσμοθετηθεί ως επίσημη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το δηλώνουν, δεν το κρύβουν άλλωστε. Αυτό είναι το επίσημο δόγμα του τι πολιτικές ακολουθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ στην Ελλάδα όμως έχουμε μια ιδιαιτερότητα. Πρέπει να την ξέρουμε αυτή την ιδιαιτερότητα. Η κρίση που διανύουμε δεν είναι η κρίση που έχει ως άμεσο αποτέλεσμα και αιτία την διεθνή κρίση. Διότι η διεθνής κρίση είναι μια κρίση, δυτική κρίση βασικά, είναι μια κρίση η οποία αφορά όλες τις χώρες. Ξεκίνησε από την Αμερική, ήρθε στην Ευρώπη κλπ. Γιατί η Ελλάδα δεινοπαθεί μέσα σε αυτή την κρίση και έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο? Προσέξτε, η Ελλάδα σε όλη την περίοδο αυτή, δηλαδή από την καταβολή του νεοελληνικού κράτους, από την οθωμανική περίοδο, έχει υποταχθεί σε ένα οθωμανικού τύπου καθεστώς. Απελευθερώθηκε από το οθωμανικό καθεστώς για να υποβληθεί σε ένα εσωτερικό καθεστώς κατοχής, που είναι οι ελληνικές δυνάμεις, οι οποίες όμως λειτουργούν ως ξένη δύναμη πάνω στην κοινωνία. Δεν έχουν σχέση με αυτή την κοινωνική συλλογικότητα. Η τελευταία κρίση είναι όχι η κρίση που συνέβη για πρώτη φορά, αλλά η τελευταία μιας σειράς κρίσεων που έχουν αποδομήσει και συρρικνώσει όλο τον ελληνισμό, είτε δημογραφικά, είτε οικονομικά, είτε κοινωνικά. Αν σκεφτούμε ότι η αστική τάξη, η ελληνική, του μείζωνος ελληνισμού, ήταν μια αστική τάξη η οποία δέσποζε σε 3 αυτοκρατορίες και στη Μεσόγειο και σήμερα στον ελληνικό χώρο δεν μπορεί να σταθεί μια αυτόνομη αστική τάξη και διαπιστώνουμε ότι αυτοί που θεωρούνται ηγέτες της αστικής τάξης δεν είναι τίποτε άλλο παρά κάποιοι εργολάβοι και δηλαδή συγκατανευσιφάγοι στο κράτος, θα διαπιστώσουμε τι? Ότι ποτέ δεν ήθελαν την εθνική ολοκλήρωση οι δυνάμεις της κομματοκρατίας και η αριστερά, συνένοχοι πλήρως σε αυτό το διακύβευμα, γιατί θα έχαναν το προνόμιο να κυβερνούν
χωρίς έλεγχο, ανεξέλεγκτα. Γι' αυτό και επέβαλαν και αποδέχθηκαν το επιβεβλημένο πολιτικό σύστημα, το οποίο ήταν απολυταρχικής υφής, και το διακίνησαν με έναν τρόπο που τους επέτρεπε να αποδομούν τη συλλογικότητα, να μην έχει σχέση δηλαδή η πολιτική που ακολουθείται με τη συλλογικότητα, αλλά με τον καθέναν χωριστά. Η πελατειακή σχέση είναι το αναντίστοιχο τριτοκοσμικό πολιτικό σύστημα πάνω σε μια κοινωνία που είχε συνηθίσει στο παρελθόν, ακόμα και στην περίοδο της τουρκοκρατίας, να λειτουργεί με βάση την θεσμημένη συλλογικότητα, δηλαδή τη δημοκρατία. Αυτό λοιπόν που μας κρύβουν κάτω από το χαλί, θυμίζει, αν θέλετε το έχω πει τελευταία με αφορμή το βιβλίο μου, θυμίζει η πολιτική τάξη της χώρας, το κινηματογραφικό έργο «Ο πλανήτης των πυθίκων», που κάποια στιγμή κυριαρχούν οι πύθικοι πάνω στους ανθρώπους και κρύβουν τον πολιτισμό τους, κρύβουν αυτό που αποτελεί πρόοδο επομένως, γιατί διαφορετικά δεν μπορούν να δικαιολογήσουν τη δική τους ηγεμονία. Αυτό κάνουν σήμερα. Μας λένε ότι το πολιτικό σύστημα είναι δημοκρατία, μας λένε ότι το πολιτικό σύστημα είναι αντιπροσώπευση, μας λένε ότι είναι αριστεροί και προοδευτικοί διότι έτσι όρισαν τον εαυτό τους, και οι άλλοι φιλελεύθεροι διότι κατά τον ίδιο τρόπο, και το μόνο που κάνουν είναι να κρύβουν κάτω από το χαλί αυτό το οποίο αποτελεί το καταστάλαγμα της πρόοδου, γιατί εκεί βιώθηκε η πρόοδος με όρους ελευθερίας προς την κοινωνία και ευημερίας, που είναι το παράδειγμα του ελληνικού κόσμου μέχρι και το 19ο αιώνα. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα που συγκροτεί ακριβώς την ιδιαιτερότητα του ελληνικού πολιτικού συστήματος, άρα του κομματικού φαινομένου και κυρίως της αριστεράς. Η αριστερά, ξέρετε, λέει ότι δεν είχε ποτέ την ευκαιρία να συμβάλλει σε αυτό που έγινε με το ελληνικό κράτος. Το κράτος αυτό, μας λένε, το έφτιαξαν οι δεξιοί. Λάθος. Όπου βρέθηκαν σε θέσεις εξουσίας ή επιρροής, συμπεριφέρθηκαν με χειρότερο τρόπο. Πάρτε το παράδειγμα των πανεπιστημίων. Το μετέβαλαν σε ιδιωτικό χώρο, άσκησαν τρομοκρατία, καταδολίευσαν. Σήμερα μην ξεχνάμε ότι μας κυβερνάει, και είναι η ακραία εκδήλωση αυτού του φαινομένου, έτσι, της κομματοκρατίας, μας κυβερνάει η αντίληψη των παρατάξεων των πανεπιστημίων, των φοιτητικών παρατάξεων, που ήταν το μακρύ χέρι, η πιο σκοτεινή πλευρά της κομματοκρατίας. Όταν διάβασα το βιογραφικό του τωρινού πρωθυπουργού, που τον έκαναν επίτιμο διδάκτορα στη Σμύρνη, και το πρώτο πράγμα που δηλώνει στο βιογραφικό του είναι ότι κατέστρεψε το Λύκειο Αμπελοκήπων και στη συνέχεια το Πολυτεχνείο, και ήταν και εκπρόσωπος στη Σύγκλιτο, ξέρω τι ακριβώς γινόταν με τις παρατάξεις. Εγώ έφτασα στο σημείο να τους καλώ να μας πούν πόσα έχουν καταστρέψει, πόσα έχουν κλέψει και τι ακριβώς έχουν κάνει μέσα σε αυτά τα πράγματα. Σε όλα τα πανεπιστήμια ισχύει αυτό. Λοιπόν, ζήτησε κανείς από τον κύριο Τσίπρα να αποζημιώσει για τις καταστροφές που έκανε στο σχολείο του? Μεταρρύθμιση είναι η καταστροφή, να μαυρίζει τους τοίχους, να τους γκρεμίζει σαν να πρόκειται για μανιακούς, οι οποίοι οτιδήποτε έχει να κάνει με το δημόσιο αγαθό το καταστρέφουν στο όνομα της μεταβολής ενός δημόσιου θεσμού όπως το Πανεπιστήμιο σε ιδιωτικό χώρο, για να αναπαράγουν το προσωπικό τους και τις επιρροές τους. Και μάλιστα να τους ακούμε να λένε ότι εάν θα βάλουμε τους φοιτητές να ψηφίζουν απευθείας τους εκπροσώπους τους ή να εκφράζονται απευθείας για αυτό που θέλουν, αυτό είναι φασισμός, και ότι η δημοκρατία είναι να καταδολιεύουν την πολιτική διαδικασία, τις διαδικασίες στα πανεπιστήμια, αυτές οι επέσχυντες παρατάξεις. Αυτά είναι τα τραγικά ζητήματα αυτής της χώρας. Για να μην πάμε το τι έπραξαν από κοινού με τις άλλες πολιτικές δυνάμεις στους επιμέρους θεσμούς όπως ήταν οι Ολυμπιακοί κλπ. Ξεχνάμε ότι όπου και να βρέθηκαν διόριζαν, όπως και διορίζουν και τώρα τους δικούς τους. Ακούμε ότι ο Πρωθυπουργός παίρνει σύμβουλο έναν τύπο απερίγραπτο, ο οποίος προκειμένου να είναι σύμβουλός του, λέει, στα ευρωπαϊκά, και ο πρόεδρος της Βουλής παίρνει σύμβουλό του έναν ο οποίος τραγουδάει στα σκυλάδικα για τα ευρωπαϊκά πάλι, τα διεθνή.
Έλεος. Ας πάρουν κάποιους οι οποίοι να είναι δικοί τους. Δεν πρόκειται, δεν συζητάμε ότι εάν πάρουν εμένα και όχι εσάς, εγώ θα είμαι εναντίον του σοσιαλισμού τους, γιατί δεν κάνουν κανένα σοσιαλισμό, ούτε και ξέρουν τι είναι ο σοσιαλισμός, εν πάση περιπτώσει. Αλλά ας πάρουν έναν ο οποίος να έχει την έξωθεν καλή μαρτυρία. Να μπορεί να είναι χρήσιμος. Πληρώνεται από τον ελληνικό λαό. Και ας πάρει για τον δικό του, το βάλει στη όχι, να μην τον πάρει, με συγχωρείτε. Να δώσει να μην τον πάρει τον δικό του. Αλλά τι περιμένετε από έναν ηγέτη πολιτικό ο οποίος θεωρεί ότι είναι η περήφανη πτυχή του εαυτού του αυτό το καταστρεπτικό έργο που διέπραξε, που εκεί οικοδόμησε την προσωπικότητά του, δεν γνωρίζει τι είναι εθνικό ζήτημα, δεν γνωρίζει για γεωπολιτική, για ελληνοτουρκικά, δεν γνωρίζει τι συνέβαινε, το απέδειξε άλλωστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο παγκόσμιο σύστημα, αλλά εν πάση περιπτώσει, θα μπορούσε κάλλιστα εν ώψη του γεγονότος ότι πήγαινε στην εξουσία να μαζέψει γύρω του κάποιους ικανούς ανθρώπους. Η Ελλάδα, ευτυχώς, η ελληνική κοινωνία μέσα και έξω από την Ελλάδα έχει πολλούς ικανούς ανθρώπους. Να μάζευε κάποιους από αυτούς, να θητεύσουν σε αυτό που λέγεται κράτος και να διαμορφώσουν κάποιες πολιτικές που θα ακολουθούσαν. Έρχονται σήμερα και επιχειρηματολογούν με τον ίδιο τρόπο που επιχειρηματολογούσαν οι προηγούμενοι. Μην ξεχνάτε, όταν κάποιος έθεσε το ερώτημα σε έναν από τους πολιτικούς που τώρα είναι υπουργός, άρα να μην πληρώνουμε αφού λέγατε κι εσείς να μην πληρώνουμε. Όχι, λέει τώρα λέει θα πληρώνετε γιατί είμαστε εμείς κυβέρνηση. Καταλάβατε. Όπως επίσης έχει σημειολογικό ενδιαφέρον μερικές επιχειρηματολογίες τις οποίες εκφράζουν. Ο τωρινός Υπουργός Παιδείας κάθεται στη θέση του Παπανούτσου. Ο Παπανούτσος ήταν γενικός γραμματέας, αν θυμάμαι καλά. Αυτός είναι υπουργός, ανώτερος δηλαδή από τον Παπανούτσο. Έτσι. Σκεφτείτε που καταντήσαμε, ένας απόφυτος λυκείου. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έχει θητεύσει, έχει κάνει και μάστερ στο Φίλιον, στο Τζίμι, παρακάτω διδακτορικό, σε χαμηλού επίπεδου. Όχι καλέ, στο Κολονάκι αστείευεστε, που θα καταδεχθούν να πάνε στα εξάρχεια. Στα εξάρχεια είναι για τους άλλους. Λοιπόν, όταν τον άκουσα να λέει ότι στο διαδίκτυο, δηλαδή οι μη συντεταγμένες κάτω από την καθοδήγηση των κομμάτων δυνάμεις οι οποίες διαμαρτύρονται είναι όχλος. Θυμίζει τον τρόπο της αντιμετώπισης των αγανακτισμένων, ξέρετε. Οτιδήποτε δηλαδή κινείται έξω από την κομματική χειραγώγηση, δεν τους νοιάζει αν τους χειραγωγεί η δεξιά. Σημασία έχει να είναι χειραγωγημένοι. Ο κοινός εχθρός είναι η κοινωνία, δεν είναι... Είναι άλλου τύπου εχθρός η Νέα Δημοκρατία σε σχέση με το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι εχθρός, αντίπαλος στο ποιος θα κάνει την ομή της εξουσίας. Ενώ ο συλλογικός εχθρός απέναντι στον οποίο όλοι μαζί ομονοούν είναι η κοινωνία. Έτσι. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα. Ότι δεν έχουν καμία ακριβώς συσχέτιση με αυτό που λέγεται κοινωνία. Το ότι επικαλούνται τις εκλογές, ωραία, είναι το 18%, 19%. Άρα δεν έχουν την πλειοψηφία. Γιατί φαλκιδεύουν λοιπόν το αποτέλεσμα και βγάζουν πλειοψηφία στη Βουλή. Άρα λοιπόν δεν έχουν με τις εκλογές καμία ανταποκρισιμότητα προς τη βούληση της κοινωνίας και δεν έχουν και σε καμία από τις πολιτικές που ακολουθούν εναρμόνιση με την κοινωνική βούληση, όπως προκύπτει από το σύνολο των δημοσκοπήσεων που έχουμε, που είναι ακριβέστατος τρόπος να ξέρουμε τι θέλει η κοινωνία. Αυτό που περιφρονούν. Μιλήσατε πριν, αναφέρατε κάπου στο λόγο σας, την παραποίηση των ενιών και αναφέρατε και κάποιες. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω το εξής. Ακούμε την μόνιμη χρήση της έννοιας εθνολαϊκισμός ως το αντίπαλο δέος στη δίθεν προοδευτική και δημοκρατική Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ακούγοντας αυτό αναρωτιέται κανείς, παρακολουθώντας και το δικό σας έργο, με ποια κριτήρια η παγκοσμιοποίηση της Ελλάδας, αυτό που αναφερθήκαμε προηγουμένως, χωρίς τεχνολογική αναβάθμιση και με τη διάλυση της ελληνικής βιομηχανικής παραγωγής από τη μεταπολίτευση και ύστερα, ήταν ή μπορεί να θεωρείται μια προοδευτική επιλογή. Τελικά, αυτό που θα ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Κοντογιώργη, είναι τι σημαίνει κάποιος να είναι προοδευτικός και δημοκρατικών πεποιθήσεων. Διότι αυτές οι έννοιες έχουν παραποιηθεί και υποστεί βιασμό στις μέρες μας. Θα προσέθετα, για να συμπληρώσω το ερώτημα, το ίδιο για την έννοια του εξυγχρονισμού.
Ένας εξυγχρονισμός καταναλωτικός και χρηματιστικός, με τις τράπεζες και τα χρηματιστήρια συγκυριακά να ευημερούν. Ενώ διωγγώνονται τα κύματα της ανεργίας. Μιλήσατε πριν για την εργασία. Ελαστικοποιούνται οι συνθήκες εργασίας. Ιδιωτικοποιούνται τα δημόσια αγαθά. Μας μιλήσατε πριν για τα δημόσια αγαθά. Αποδομείται το κοινωνικό κράτος και διευρύνονται και οι οικονομικές και κοινωνικές ανισότητες. Πόσο προοδευτικός λοιπόν και εξυγχρονιστικός μπορεί να θεωρηθεί ένας τέτοιος εξυγχρονισμός, σε εισαγωγή? Έχει σημασία να κάνω μια επισήμανση, την έχω κάνει και άλλες φορές, γιατί σημειολογικά έχει πολύ ενδιαφέρον η αντίληψη ότι, μάλλον ο όρος εθνολαϊκισμός, δηλαδή εθνικισμός και λαϊκισμός. Ξέρετε, και οι δύο έννοιες έχουν μια ιστορικότητα. Ο εθνικισμός ανάγεται στον 19ο αιώνα κυρίως και σε ένα μέρος του 20ου, στην εποχή που συγκροτούνταν τα κράτη έθνη, που το κάθε ένα από αυτά στην Ευρώπη, γιατί εκεί ήταν για πρώτη φορά που συγκροτούνταν, έπρεπε να διαμορφώσει το γεωγραφικό του χώρο, άρα να παλέψει με τον απέναντι για να κατακτήσει εδάφη, και έπρεπε να ομοιογενοποιήσει τον εσωτερικό του χώρο, ώστε να μην αναδειχθούν και άλλες κοινωνικές οντότητες και διεκδικήσουν και αυτές πολιτική αυτονομία. Παραδείγματος χάρη, οι Γάλλοι, σε αυτή την λογική της ομοιογενοποίησης, εξάλειψαν τους Βρετώνους, εξάλειψαν κάθε τι το διαφορετικό μέσα στη χώρα. Το ίδιο κάνανε όλοι. Αυτό λοιπόν είναι ο εθνικισμός. Σήμερα δεν υπάρχει η έννοια του εθνικισμού. Η έννοια του εθνικισμού σήμερα, αν θέλουμε να την ορίσουμε, είναι μόνο οικονομικός. Αλλά δεν είναι εθνικισμός ο οικονομικός επεκτατισμός. Γι' αυτό και λέω, δεν υπάρχει η έννοια του εθνικισμού. Ο εθνικισμός, αυτό που θεωρούν σήμερα, που ορίζουν ως εθνικισμό, είναι η υπεράσπιση της κοινωνικής συλλογικότητας που ανάγεται σε μια πολιτισμική βάση και μια ιστορικότητα αυτής της πολιτισμικής βάσης. Εμείς οι Έλληνες, ως ελληνική κοινωνία και ως ιστορικό παρελθόν. Οι Ιταλοί το ίδιο, οι Γερμανοί το ίδιο. Αυτό λοιπόν, γιατί το πολεμούν και το χαρακτηρίζουν εθνικιστικό? Όχι γιατί είναι εθνικιστικό, αλλά γιατί, όπως είπαμε προηγουμένως, το αντιστρατεύεται η διεθνής των αγορών και έρχονται πρώτοι οι της αριστεράς να το πολεμήσουν, γιατί είναι εναρμονισμένοι με τη λογική της διεθνούς των αγορών. Διότι είναι μαζί τους στο ότι το κράτος πρέπει να έχει αδιέρετα το πολιτικό σύστημα στην ιδιοκτησία του, ώστε αυτοί ως ιδιοκτήτες, γιατί αφού αντιλαμβάνονται το πολιτικό σύστημα ως το κόμμα που κυβερνάει, θα είναι ανεξέλεγκτοι να κάνουν τη δουλειά τους. Τώρα, για το λαϊκισμό. Και ο λαϊκισμός ιστορικά όριζε την καταδολίευση, αν θέλετε, της κοινωνίας. Της υπόσχομαι πράγματα τα οποία δεν έχουν ισχύ ή που θα την καταστρέψουν τελικά για να τις χαϊδέψουν τα αυτιά και ούτω καθεξής. Σήμερα δεν ορίζουν αυτό ως λαϊκισμό. Ως λαϊκισμό σήμερα ορίζουν την αναφορά στο συμφέρον των κοινωνιών σε αντίθεση με το συμφέρον των αγορών, και μάλιστα θεωρείται και ακραία πολιτική θέση να αναφέρεσαι στο συμφέρον των κοινωνιών, και δεύτερον η αποδόμηση της σκέψης αυτής καθεαυτής που έχει να κάνει με την αναφορά στη βούληση των κοινωνιών. Άρα εχθρεύονται το συμφέρον και τη βούληση. Τι σημαίνει τη βούληση? Εάν πούμε εμείς αυτή τη στιγμή ότι θέλουμε να εγκαθιδρύσουμε ένα σύστημα δημοκρατίας, δηλαδή αυτοκυβέρνησης, θα μας πούν ότι είμαστε λαϊκιστές. Γιατί θα μας πούν ότι είμαστε λαϊκιστές? Γιατί αναφερόμαστε στην έννοια του λαού. Όμως, η πονηρά φύση του πράγματος δεν διακρίνει μεταξύ λαού και κοινωνίας των πολιτών. Διότι ο λαός είναι μια πολιτισμική έννοια. Έτσι. Ενώ η κοινωνία των πολιτών είναι μια πολιτική έννοια. Την έχω εισαγάγει για να καταδείξω ακριβώς ότι η βούληση της κοινωνίας των πολιτών είναι υπαρκτό γεγονός, το οποίο υπαρκτό γεγονός έχει σημασία να διερωτηθούμε εάν θα το κάνουμε στοιχείο
της πολιτικής διαδικασίας, αν δηλαδή την κοινωνία των πολιτών θα την εντάξουμε ως θεσμό, ως δήμο, όπως λέγανε οι αρχαίοι, στην πολιτική διαδικασία, καθημερινά να αποφαίνεται για οποιαδήποτε απόφαση από τις θεμελιώδεις διακινούνται στο πολιτικό σύστημα και πρέπει να αποφασιστεί ή να νομοθετηθεί η ύπαρξή τους. Και αν λοιπόν αυτό το διακινήσουμε σήμερα, θα μας πούν λαϊκιστές. Βλέπετε δηλαδή ότι εξελίσσουν τις έννοιες, αλλάζοντας περιεχόμενο, έθνος και λαϊκισμός, για να ενοχοποιήσουν την πρόοδο. Διότι τι είναι η πρόοδος που με ρωτήσατε? Κοιτάξτε, πολύ απλό. Όταν μιλάμε για κοινωνίες, πρόοδος είναι ότι απελευθερώνει περισσότερο και ότι διακινεί την ευημερία περισσότερο των κοινωνιών. Αν υπάρχει ελληνικό κράτος, ελληνικό πολιτικό προσωπικό, ελληνικά κόμματα, ελληνική οικονομία, υπάρχει επειδή υπάρχει ελληνική κοινωνία. Το ίδιο με την Ιταλία, το ίδιο με την Αμερική, οπουδήποτε. Εάν πάψει να υπάρχει η Ελλάδα, θα πάψει να υπάρχει ελληνικό πολιτικό προσωπικό, θα πάψει να υπάρχει ελληνικό πολιτικό σύστημα, ελληνικό κράτος. Είναι σαφές. Άρα η αιτία ύπαρξης όλων των άλλων είναι η κοινωνία. Και ωστόσο η κοινωνία είναι εκείνη η οποία θεωρούν ότι δεν είναι συλλογικό διακύβευμα, αλλά είναι ένα άθροισμα ατόμων τα οποία συνέβη να βρίσκονται εδώ. Γι' αυτό και ακούμε πολλές φορές τώρα με την έξαρση του μεταναστευτικού να ορισμένοι δήθεν προοδευτικοί, ουσιαστικά βαθιά αντιδραστικοί, να κατηγορούν την Ευρώπη ότι δεν εξισώνει τον οικονομικό μετανάστη με τον πολίτη. Τον εξισώνει σε πολλά ως προς τα δικαιώματα, αλλά δεν τον κάνει πολίτη, διότι στον κράτοκεντρισμό, δηλαδή στην εποχή μας που διάγει μία περίοδο όπου το σύνολο του πλανήτη είναι συγκροτημένο σε άθροισμα κρατών, το ένα δίπλα από το άλλο, πολίτης είναι ο πολίτης μιας χώρας. Δεν μπορεί να υπάρχει κοσμοπολίτης, πολίτης ενός κοσμοκράτους, γιατί δεν έχουμε αυτή τη φάση, αυτή την περίοδο. Άρα λοιπόν πολίτης είναι πολίτης μιας χώρας και εκεί έχει όλα τα δικαιώματα, τις υποχρεώσεις και τις ελευθερίες του πολίτη. Ο πολίτης μιας χώρας που έρχεται σε μια άλλη δεν είναι ίδιος και ίσος με τον πολίτη της χώρας, παρά μόνο σε αυτά που κατοχυρώνουν την ατομική του ύπαρξη, την ατομική του ελευθερία μέσα σε αυτήν. Ούτε συμμετέχει στο πολιτικό σύστημα, ούτε συμμετέχει σε πάρα πολλά άλλα ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη ζωή της και την ευθύνη της κοινωνίας. Και αυτό είναι λογικό, ξέρετε, διότι το κράτος ως επικράτεια είναι ένα μεγάλο σπίτι μέσα στο οποίο ζουν κάποιοι που αισθάνονται ότι είναι συγγενείς μεταξύ τους, πολιτισμικά συγγενείς. Όπως το σπίτι του καθενός είναι ένα σπίτι το οποίο περιέχει την οικογένεια. Για σκεφτείτε λοιπόν να θεωρήσουμε ότι έχουν τα κλειδιά του σπιτιού μας όποιοι θέλουν, μπαίνουν και βγαίνουν και δεν τρέχει τίποτε. Γι' αυτό και είπα προηγουμένως ότι τόσο η αρχή των κλειστών συνόρων όσο και η αρχή των ορθάνυχτων συνόρων είναι βαθιά αντιδραστικές, όχι μόνο ως προς τη σύλληψή τους, αλλά και ως προς τον χρόνο που τις επικαλούνται, γιατί είναι υποθέσεις που η μεν των κλειστών συνόρων ανάγεται στο 19ο και στις αρχές του 20ου αιώνα, η δε ανάγεται στην αποδόμηση της κοινωνικής συλλογικότητας και στην ηγεμονία της διεθνούς των αγορών. Αυτό θέλουν. Και να προσθέσω κάτι για να γίνει πιο, ίσως αν θέλετε, διευκρινισμένο αυτό το ζήτημα, επειδή ανάγεται στην σημερινή εποχή που είναι τόσο κρίσιμη. Κατηγορούνται οι Ευρωπαίοι ότι ήσασταν ένα βήμα μπροστά, γιατί αυτό είχα σκοπό να σας ρωτήσω. Ναι, κατηγορούνται ότι δεν ανοίγουν τα σύνορα. Κοιτάξτε, οι Ευρωπαίοι τα έχουν ανοίξει τα σύνορα και στο παρελθόν και τώρα. Δέχθηκαν πάνω από 1 εκατομμύριο οικονομικούς μετανάστες και πρόσφυγες. Εκείνο που δεν θέλουν είναι να διαρρήξουν την κοινωνική συνοχή προκειμένου να επενδύσουν στο άμεσο μέλλον σε αιματοχυσία και σε αλλαγή του πολιτισμικού καθεστώτος και
του εν γέννη καθεστώτος που ισχύει στις χώρες τους. Θέλουν δηλαδή να υπάρχει μια ελεγχόμενη ροή, η οποία και θα περιλαμβάνει το ανθρωπιστικό μέρος, αλλά και θα περιλαμβάνει και τα υπόλοιπα. Ο Αριστοτέλης μας λέει ότι οι χώρες, οι πόλεις για την εποχή, που δεν είχαν αυτή την εσωτερική συνοχή και δεν φρόντισαν να την αποκτήσουν, οδηγήθηκαν σε αιματοχυσία, σε διαίρεση, σε εσωτερικές ηγεμονικές καταστάσεις, άρα σε καταστροφή. Πρέπει, δηλαδή, το ζήτημα αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει επίπεδα αντιμετώπισης πολλά, δεν είναι μονοσήμαντο. Αυτοί που το επικαλούνται μονοσήμαντα είναι εκείνοι οι οποίοι ή είναι αστοιχείωτοι ή είναι βαθιά αντιδραστικοί και δεν γνωρίζουν τι συνέπειες έχει ή ποιες πολιτικές μπορεί να ακολουθήσει, σε ποιο περιβάλλον δηλαδή βρίσκονται. Άρα πρόοδος τι είναι? Πρόοδος είναι ότι οδηγεί στην ευημερία μιας κοινωνίας και στην απελευθέρωσή της. Πόσο πιο πολύ ελεύθερη είναι μια κοινωνία, όσο πιο πολύ συμμετέχει στα πεδία της ατομικής, της κοινωνικο-οικονομικής και της πολιτικής ελευθερίας. Δεν γίνεται να είναι ελεύθερος ο πολίτης όταν το πολιτικό σύστημα ανήκει σε άλλον. Η ιδιοκτησία του πολιτικού συστήματος, όπως και η ιδιοκτησία του οικονομικού συστήματος, κρίνει το πόσο ελεύθερος σήμερα είμαστε ελεύθεροι ως άτομα, στην προσωπική μας ζωή, μέσα στην κοινωνία. Αλλά δεν είμαστε ελεύθεροι ούτε στην οικονομική μας ζωή, γιατί άλλοι αποφασίζουν για μας. Αν θα πάμε να συνάψουμε μια σχέση εργασίας, εκεί υποκρύπτεται, αλλά δεν το λέμε, η παραίτηση από την ελευθερία μας να αποφασίζουμε εμείς για τον εαυτό μας, γιατί αυτό είναι η ελευθερία, να αποφασίζουμε εμείς και όχι κάποιος άλλος. Το μη άρχεστε υπομηδενός, θα μας πει ο Αριστοτέλης. Λοιπόν, και στην πολιτική επίσης. Μην μου πείτε ότι υπάρχει κανείς που αποφασίζει στην πολιτική. Το ότι ασκούμε κριτική στην πολιτική ανάγεται στην ατομική μας ελευθερία. Για να γίνει πολιτική ελευθερία πρέπει να είμαστε πολιτικά ελεύθεροι. Έχουμε δικαιώματα πολιτικά, έχουμε δικαιώματα οικονομικά, στο μέτρο που απέμειναν κάποια, έτσι, αλλά δεν έχουμε ελευθερία πολιτική. Έχουμε το δικαίωμα να διαδηλώσουμε, αλλά γιατί διαδηλώνουμε? Γιατί δεν έχουμε εμείς την ελευθερία να αποφασίζουμε ως αυτόνομες οντότητες μέσα στη χώρα. Επομένως, διαδηλώνουμε για να πιέσουμε αυτόν που κατέχει την ιδιοκτησία του συστήματος να τον αναγκάσουμε να ψηφίσει και κάτι που θα μας ευνοεί. Αυτό έχει τελειώσει τώρα, διότι οι συσχετισμοί στους δρόμους δεν παράγουν πολιτικό αποτέλεσμα. Το είπαμε στην αρχή. Για να αλλάξουν οι συσχετισμοί σε επίπεδο χώρας και παγκόσμια, πρέπει οι κοινωνίες να μπουν στην πολιτική. Καθημερινά στην πολιτική. Γιατί υπάρχουν ορισμένοι που επενδύουν μάλιστα με το επιχείρημα της αντιδραστικής νεωτερικότητας ως αμέσω δημοκρατικό, γιατί όπου προσθέτουμε επιθετικούς περιορισμούς καταργούμε την κυρίως έννοια. Έτσι. Λοιπόν, η λεγόμενη αμεσοδημοκρατία που αναφέρεται στα δημοψηφίσματα, είτε είναι με πρωτοβουλίες συντεταγμένων ομάδων διαφόρων κατηγοριών που κινούνται στο εσωτερικό, εξέχοντας βεβαίως στο εσωτερικό των κοινωνιών, είτε σε πιο υψηλά επίπεδα όπως οι πολιτικές δυνάμεις, όποιος και να κινεί τη διαδικασία, είναι υποθέσεις οι οποίες δεν έχουν να κάνουν με τη δημοκρατία. Είναι εσωτερικές υποθέσεις του παρόντος συστήματος, ολιγαρχικές. Θα αναφερθούν σήμερα σε ένα θέμα, μετά από ένα χρόνο σε ένα δεύτερο κλπ. Αντιπροσώπευση είναι η καθημερινή θέσμηση και λειτουργία στη διαδικασία της λήψης των αποφάσεων της κοινωνίας. Και όχι μια φορά κάθε τόσο. Είναι αυτό που έγινε, για σκεφτείτε πόσες χιλιάδες χρόνια πριν, και το απεκδηθήκαμε στη συνέχεια επί Σόλωνος, στις αρχές του 6ου αιώνα. Καθιέρωσε την αντιπροσώπευση. Έφτιαξε την κοινωνία σε δήμο, σε κοινωνία των πολιτών, και της έδωσε αρμοδιότητες εντολέα, δηλαδή το ελέγχην, το ευθύνην, οι λέξεις που χρησιμοποιεί ο Αριστοτέλης, το ανακαλήν, το εκλέγην και το καθορίζειν το γενικό πλαίσιο των πολιτικών που θα ακολουθήσουν αυτοί οι οποίοι είναι εντεταλμένοι. Σήμερα την ιδιότητα του εντολέα και του εντολοδόχου την έχει ο Πρωθυπουργός. Άρα για ποια πολιτική ελευθερία μιλάμε? Το ίδιο συμβαίνει και με την οικονομία.
το δικαίωμα να έχει επιχείρηση, να μην έχει, να την κλείσει ή να την ανοίξει, την έχει ο ιδιοκτήτης της επιχείρησης. Δεν γίνεται κάποιος να έχει την ιδιοκτησία του συστήματος και αυτός που συμμετέχει σε αυτό να είναι ελεύθερος. Δεν γίνεται, αντικειμενικά δεν γίνεται. Διότι η ελευθερία είναι αυτονομία, άρα κατοχή συστήματος. Μας μιλάει ουσιαστικά Μενέλα για μια διαδικασία υποδούλωσης των πολιτών και όχι... Είμαστε σε μια φάση που προσπαθούμε στο βρεφικό στάδιο της εξέλιξής μας και προσπαθούμε να δώσουμε την εντύπωση ότι έχουμε φτάσει στο τελικό στάδιο της εξέλιξής μας. Διότι όταν μιλάμε για δημοκρατία, εννοούμε το τελικό στάδιο μιας ολοκλήρωσης αυτής της διαδικασίας. Σήμερα δεν διαδηλώνει κανείς για τη δημοκρατία. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει, ότι είναι ουτοπική, όπως θα μας πούν κάποιοι. Σημαίνει ότι δεν είναι ο χρόνος της. Αλλά δεν σημαίνει όμως ότι πρέπει να ορίσουμε το σημερινό σύστημα ως δημοκρατικό. Αλλά επειδή ακριβώς για να αλλάξουν οι συσχετισμοί και να ξαναμπεί η κοινωνία στο παιχνίδι της πολιτικής, άρα στο σκοπό της πολιτικής, προϋποτίθεται να μπουν οι κοινωνίες στην πολιτεία, με άλλα λόγια να μεταβούν στο μέλλον και να μην τις κρατάμε στο παρελθόν, σημαίνει αυτό ότι πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε αυτά τα ζητήματα και να μην σκεφτόμαστε κατά τον τρόπο του 20ου αιώνα, του 19ου αιώνα που λέγαμε θα τους κατεβάσουμε στους δρόμους και θα πιέσουμε. Να μην σκεφτόμαστε ότι η λύση είναι να γίνει κρατική ιδιοκτησία της οικονομίας ή ιδιωτική. Διότι το αίμα που χύθηκε και η δίθεν αντίληψη ότι την εκμετάλλευση την προκαλεί το κεφάλαιο, κάνει αφαίρεση του γεγονότος ότι την εκμετάλλευση τη δημιουργεί η ιδιοκτησία, η διαφοροποιημένη από την κοινωνία, η ιδιοκτησία της οικονομίας και όχι το κεφάλαιο. Αν καταργήσουμε το κεφάλαιο ή αν το καταργήσουμε θα πάμε στην εποχή των σπηλαίων, αν το μεταφέρουμε στο κράτος θα πάμε στον ολοκληρωτισμό. Το ζήτημα είναι λοιπόν η ιδιοκτησία επί του συστήματος. Αυτό είναι άγνωστη χώρα βεβαίως. Και όταν το λέει κανείς μάλιστα στην αριστερά, το λέω συχνά διότι αυτή διακινεί την αντιδραστική λογική του πράγματος, περισσότερο από ότι ο φιλελευθερισμός σήμερα. Ο φιλελευθερισμός επενδύει στις σχέσεις δύναμης, που είναι υπέρ του γιατί η οικονομία είναι η δική του συνιστόσα. Αλλά η αριστερά επενδύει στην αντίδραση, δηλαδή σε έναν άλλον τρόπο υπεράσπισης των αγορών και του κεφαλαίου. Αυτό λοιπόν, όταν το λέει κανείς στην αριστερά, η αριστερά βγάζει σπυράκια. Υποφέρει. Δεν μπορεί να βγει από το καβούκι της αντιδραστικής λογικής του διαφωτισμού στην οποία έχει εγκυβωτιστεί. Σίγουρα πάντως το δικαίωμα των πολιτών στην ιδιοκτησία, όπως μας είπατε, της εξουσίας, δεν θα τους παραχωρηθεί σε καμία περίπτωση έτσι, από τα συστήματα αυτά. Με ποιους τρόπους θεωρείτε ότι μπορεί να διεκδικήσει ένας λαός, οι πολίτες, το δικαίωμά τους αυτό στην ιδιοκτησία της εξουσίας και αν αυτή η διαδικασία θα είναι κοινοβουλευτική ή ήρεμη και τι κίνδυνοι υπάρχουν σε περίπτωση που δεν επιτύχει τελικά την συμμετοχή. Γίνεται το πιο δύσκολο ζήτημα του πώς πάμε από μια εποχή σε μια άλλη. Κοιτάξτε, θα μπορούσε εύκολα κανείς να πει να κάνει μια επανάσταση η κοινωνία. Οι κοινωνίες δεν έχουν συνοχή με την έννοια του να ξυπνήσουν αύριο το πρωί και να έχουν πρόταγμα, συγκεκριμένο σχέδιο και συγκεκριμένο τρόπο και χρόνο που θα συναντηθούν. Κάποιος πρέπει να τις φωνάξει. Σήμερα λοιπόν οι δυνάμεις που κινούν τα νήματα, τη συλλογικότητα της κοινωνίας, είναι οι κομματικές δυνάμεις. Το ερώτημα είναι λοιπόν πότε ή πώς εξελίσσονται τα πράγματα ώστε να προσαρμοστούν στις καινούργιες συνθήκες. Η ιστορία μας έχει διδάξει και δεν χρειάζεται να πάμε στην αρχαιότητα που είναι πολύ πιο παραδειγματική, ας πάμε στην νεότερη που την ξέρουμε λίγο πολύ όλοι. Η μετάβαση από τη φεουδαρχία της Μεγάλης Βρετανίας έγινε με τρόπο σχετικά ομαλό. Η μετάβαση της Γαλλίας έγινε με ρήξεις. Η μετάβαση της Ρωσίας έγινε με πολύ μεγαλύτερες ρήξεις και πολύ πιο καθυστερημένα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η κοινωνία της Μεγάλης Βρετανίας για κάποιους λόγους ήταν δεκτική στο να απορροφήσει
τα καινούργια φαινόμενα και να τα ενσωματώσει ώστε να εξελιχθεί ομαλά. Στην περίπτωση της Γαλλίας είχαμε ένα ενδιάμεσο φαινόμενο που οδήγησε στο αδιέξοδο και στη Γαλλική Επανάσταση. Στην περίπτωση της Ρωσίας είχαμε το απόλυτο αδιέξοδο. Και γι' αυτό η περίπτωση της Ρωσίας διαψεύδει ολοκληρωτικά την περιοδολόγηση του Μάρξ, που μας λέει ότι ο σοσιαλισμός είναι το ανώτερο στάδιο σε σχέση με τον καπιταλισμό. Ο σοσιαλισμός είναι ένα στάδιο μετάβασης από τη φεουδαρχία αντίστοιχο του φιλελευθερισμού, μετάβαση από τη φεουδαρχία στην νεότερη εποχή, στις κοινωνίες με ελευθερία. Απλώς προσηδιάζει στις κοινωνίες οι οποίες είναι σε καθυστέρηση, όπως ήταν η ρωσική, η κινεζική κλπ. Όπου χρειαζόταν να ξεριζώσουμε την ιδιοκτησία της φεουδαρχίας και την ιδιοκτησία του όποιου κεφαλαίου επιχειρηματικού υπήρχε, προκειμένου να, παίρνοντάς το κράτος, να φτιάξουμε την καινούργια κοινωνία. Αλλά δεν είναι ένα επόμενο στάδιο που θα έρθει κάποια στιγμή. Το επόμενο στάδιο θα είναι η αντιπροσώπευση στο μεσοδιάστημα και η δημοκρατία στο μακρύ χρόνο. Δηλαδή, η είσοδος των κοινωνιών στο πολιτικό σύστημα, δίκην ιδιοκτητών, συλλογικού ιδιοκτήτη. Αυτή είναι η διαφορά. Αυτό λοιπόν για να γίνει πρέπει να θέσουμε το ερώτημα του πώς, δηλαδή θα γίνει επειδή θα δημιουργηθεί ένα αδιέξοδο, τότε θα έχουμε μια επανάσταση. Θα γίνει επειδή θα ακούσουν οι πολιτικές δυνάμεις ή κάποιες καινούργιες πολιτικές δυνάμεις ή κάποιες παλαιές τον απόϊχο του μέλλοντος και θα επενδύσουν σε αυτόν. Πολύ πιθανόν. Χρειάζεται όμως εδώ μία, αν θέλετε, νέα γνωσιολογία, ένα σύστημα γνώσης. Σήμερα δεν μας λένε τι θα είναι το αύριο. Κανείς από αυτούς που διακινούνται ως μεγάλοι στοχαστές στην υδρόγειο δεν μας λέει τι θα είναι το αύριο. Όλοι μας λένε ότι το αύριο θα είναι το σήμερα, μας προειδοποιούν μάλιστα μην το αγγίξουμε γιατί θα γίνει χειρότερη κατάσταση και ότι μέσα σε αυτό το σήμερα θα πρέπει να λύσουμε τα προβλήματα του αύριο. Αυτή η συντηρητική έως αντιδραστική στασιμότητα που διδάσκουν δείχνει και άγνοια πώς εξελίσσονται οι κοινωνίες, αλλά δείχνει και συντηρητισμό, άκρατο συντηρητισμό. Γιατί όταν συμβαίνει να το συζητώ έξω από την Ελλάδα, όχι εδώ δεν γίνονται αυτές οι συζητήσεις, και να τους εξηγώ ποια είναι ακριβώς η λειτουργία και η δυναμική της εξέλιξης αυτής, μια τυπολογία, μέχρι εκείνη τη στιγμή λένε «μα πώς θα γίνει» και δεν είναι δυνατόν. Όταν πείθονται ότι δεν υπάρχει άλλη προοπτική και τελειώνει το επιχείρημά τους, λένε «δεν το θέλω». Αρχίζει δηλαδή η ιδεολογία του πράγματος. Λέω λοιπόν ότι, για να πάρουμε το ελληνικό παράδειγμα, έχουμε σήμερα όλες τις προϋποθέσεις μιας εξεγερτικής αντίληψης που υπάρχει στα μυαλά της ελληνικής κοινωνίας. Έχει εξαθλιωθεί, βρίσκεται στο βυθό, έχει επίγνωση του ποιος είναι ο εχθρός, ποιος την οδήγησε εκεί, τον ονομάζει, γι' αυτό και τον απορρίπτει στο 92%, είναι χειραγωγημένη, αναγκάζεται έστω σε αυτά τα 18-20% ποσοστά να προσέρχεται για να ψηφίσει τις διάφορες πολιτικές δυνάμεις, τις οποίες τις διασπείρει στο μέτρο που κατά το 50% πηγαίνει και ψηφίζει, για να δημιουργήσει και εκεί ένα καθεστώς σύγχυσης. Δεν έχει όμως πρόταγμα. Γι' αυτό και λέω, δηλαδή αν συμβεί τώρα, αντί να εξεγείρεται δραπετεύοντας το εξωτερικό και τον πλούτο της και τον εαυτό της, να εξεγερθεί και να γίνει εναντίον, να κατέβει στο Σύνταγμα, εν πάση περιπτώσει, αυτοτελώς σε σχέση με τις πολιτικές δυνάμεις, τότε αυτό που θα συμβεί θα είναι να έρθει ένας καινούριος σωτήρας. Δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος θα πει θα αλλάξω το σύστημα. Θα σε βάλω μέσα, κυρία κοινωνία, να αλλάξουν οι συσχετισμοί. Να κάνει αυτό που έκανε ο Σόρονας, παραδείγματος χάρη. Είδατε πόσο μακριά πάμε για να σκεφτούμε το σήμερα. Τόσο μακριά είμαστε από την εξέλιξη, τόσο μακριά μας οπισθοδρόμησαν σήμερα. Αν υπάρχει ένας μεγάλος θειασότης της αντιδραστικής λειτουργίας του πράγματος, είναι η αριστερή διανόηση. Και το λέω αυτό διότι
έχει απορρίψει το Μάρξ, αλλά έχει απορρίψει και την ελληνική οικουμένη που διδάσκει την πρόοδο και έχει αναγκαλιστεί το διαφωτισμό με έναν τρόπο ο οποίος είναι και επιλεκτικός. Δεν θέλει το έθνος, παραδείγματος χάρη, ως την κοινωνική φάτνη μέσα στην οποία δημιουργούνται οι συλλογικότητες. Θέλει όμως το πολιτικό σύστημα που είναι απολύτως διαφοροποιημένο από την κοινωνία. Αντιλαμβάνεται την κοινωνία ως ένα άθροισμα ατόμων που μπορεί να είναι και άχρωμο και άοσμο για να μπορούμε να το διακινούμε και να το κάνουμε όπως μας αρέσει, να το ελέγχουμε. Και βεβαίως όταν σε επίπεδο ιδεολογίας διακινούν το διαφωτισμό, διακινούν τις έννοιες που παραποίησε κατάφορα ο διαφωτισμός, διότι ο διαφωτισμός δεν έφτιαξε καινούριες έννοιες. Ο διαφωτισμός πήρε ό,τι είχε να δώσει από πλευράς τίτλων, λέξεων, όρων, ενιών επομένως, η ελληνική γραμματεία και τι έκανε μετά από μία στιγμή, αφαίρεσε το περιεχόμενό τους και κράτησε τον τίτλο. Όπου δεν τη βόλευε έτσι, έβαλε επιθετικούς προσδιορισμούς. Μίλησε για άμεση αντί για την έμεση δημοκρατία. Γιατί το έκανε αυτό? Δεν μπορούσε να πει ότι δεν υπάρχει στην αρχαιότητα δημοκρατία, αφού αυτή την εφήβρε, αυτή την εμπραγμάτωσε. Έβαλε όμως τον επιθετικό προσδιορισμό για να δημιουργήσει όρους ταξινόμησης στη δημοκρατία και του σημερινού πολιτικού συστήματος. Και μάλιστα υπάρχει τέτοια σύγχυση που δεν διακρίνουν μεταξύ αντιπροσώπευσης και δημοκρατίας. Είναι δύο εντελώς διαφορετικά συστήματα. Δεν μπορεί να είναι ερμαφρόδιτο ένα σύστημα, δηλαδή να είναι και αρσενικό και θηλυκό. Μπορεί να είναι μέσα στις προδιαγραφές της φύσεως, αλλά δεν είναι ο κανόνας. Έτσι. Δεν μπορεί να είναι ένα σύστημα και αντιπροσώπευση και όχι, και δημοκρατία. Όπως επίσης το θαύμα που διατείνεται ότι έχει πετύχει, να είναι συγχρόνως και αντιπροσώπευση και δημοκρατία το σημερινό σύστημα, τη στιγμή που δεν είναι ούτε αντιπροσώπευση ούτε δημοκρατία. Αν θα ήταν αντιπροσώπευση, το απλούστερο όλων, την ιδιότητα του εντολέα θα την είχε η κοινωνία, δεν την είχε ο Πρωθυπουργός και το πολιτικό προσωπικό, στο μέτρο που υπάρχει, εν πάση περιπτώσει. Άρα λοιπόν, αυτό που χρειάζεται πάνω απ' όλα είναι μια επανάσταση στο πεδίο των βεβαιοτήτων μας, των εννοιών που μας έχουν βάλει στο μυαλό και μας έχουν εγκυβωτήσει στην λογική της εναλλαγής στην εξουσία. Η εναλλαγή στην εξουσία οδηγεί στο ίδιο αποτέλεσμα. Και κάθε νέα κυβέρνηση που θα έρχεται δεν θα ψηφίζεται για αυτό που προτείνει, αλλά θα ψηφίζεται επειδή απορρίπτεται η προηγούμενη. Και θα παραδίδει με τη σειρά της μια Ελλάδα μικρότερη από αυτή που παρέλαβε. Μια Ελλάδα μικρότερη σημαίνει μια κοινωνία φτωχότερη, πιο ανελεύθερη και παρεία στο διεθνές σύστημα. Αυτό δεν είναι πρόοδος, υποθέτω. Ναι, εννοείται. Να σας ρωτήσω, στη συνέχεια όσο μας λέτε, στη σύγχρονη Ελλάδα, αλλά ίσως και σε άλλες κοινωνίες του Ευρωπαϊκού Νότου, φαίνεται λοιπόν να καταραίει ένας τρόπος ζωής που τα τελευταία χρόνια θεωρείται, όπως προείπαμε, συνώνυμος του εξυγχρονισμού, της προόδου και ενός ενδεχομένως εξευρωπαϊσμού. Το ξεφούσκωμα ενός τέτοιου τρόπου ζωής, όπως τον γνωρίσαμε στην Ελλάδα τα τελευταία 30 χρόνια, θα λέγαμε, μας έχει ήδη εισάγει σε μια εποχή παρακμής, ισχυρίζομαι. Τα κοινωνικά, πολιτικά και ιδεολογικά παρατράγουδα της οποίας παρακμής τα έχουμε ξαναδεί στην ιστορία. Θα ήθελα, πριν προχωρήσω στο ερώτημα που θέλω να σας κάνω, να μου επιτρέψετε μία αναλογία με την ελληνιστική περίοδο. Τον 4ο αιώνα π.Χ., λίγο δηλαδή πριν την οριστική υποταγή στους Ρωμαίους, παρατηρείται ότι οι πολίτες αδιαφορούν για τις δημόσιες υποθέσεις και ασχολούνται μόνο με τα ιδιωτικά τους ζητήματα. Αυτό ισχύει τόσο για τους πιο πλούσιους, οι οποίοι επιδιώκουν τη διατήρηση και την ενίσχυση της οικονομικής τους ισχύως και ασχολούνται με τις πολύμορφες απολαύσεις και ειδονές του ιδιωτικού τους βίου, ενώ αδιαφορούν για τη συμμετοχή σε πολιτικές συζητήσεις, όσο ακόμα περισσότερο για τα φτωχά κοινωνικά στρώματα που σε περιόδους οξυμένης οικονομικής κρίσης ιδιωτεύουν αγωνιζόμενα για την επιβίωση. Στο πολιτισμικό και ιδεολογικό επίπεδο αναδεικνύεται συστηματικά η σημασία του πλούτου και της εύκολης καθημερινής ζωής των πλουσίων. Όπως μας αναφέρει η ιστορικός Κλοντ Μοσέ, το θέατρο λόγου χάρη του Μενάνδρου είναι ένα είδος αρχαίου τηλεοπτικού σύριαλ, μια κωμωδία ηθών με μόνιμους πρωταγωνιστές νέους ευκατάστατων οικογενειών.
Το θέμα των οποίων κωμωδιών είναι η άστατη ερωτική ζωή και οι κοσμικές περιπέτειες της τότε υψηλής κοινωνίας. Και μάλιστα αυτή η αναφορά, την οποία την έχω συνοψίσει, σε αυτό που σας διαβάζω τώρα, προέρχεται από το βιβλίο «Ο Έλληνας άνθρωπος», όπου την εισαγωγή την κάνει ο Βερνάν, και το άρθρο της ιστορικού Μοσέιν «Ο Έλληνας άνθρωπος και η οικονομία». Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω αν συμμερίζεστε αυτή την αίσθηση παρακμής την οποία ανέφερα και αν διαβλέπετε κάποια προοπτική να ξεθαυτούν οι αξίες του ελληνικού κοσμοσυστημικού ανθρωποκεντρισμού και να βγούμε ως κοινωνία από αυτή την τελματώδη συνειδησιακή στασιμότητα. Συνδέσατε με πολύ, θα έλεγα, ενδιαφέροντα τρόπο δύο μεγάλες περιόδους του ελληνισμού. Την τελευταία, δηλαδή τη μετάβαση από αυτό που αποκαλώ έθνος κοσμοσύστημα, της κοινωνίας των κοινών, των πόλεων, που τις έχουμε έως και το τέλος της τουρκοκρατίας, στο κράτος έθνος. Δηλαδή στο κράτος της μεγάλης κλίμακας. Αυτή η μετάβαση στον ελληνικό κόσμο δεν έγινε ομαλά. Έγινε με τον τρόπο της συντριπτικής ήττας του ελληνισμού. Όταν λέμε συντριπτική ήττα, ξέρετε, υπήρχαν δύο δρόμοι εξόδου από την προηγούμενη εποχή και εισόδου στη νεότερη εποχή. Ο ελληνικός δρόμος, που ανάγεται στην περίοδο του Βυζαντίου και μετά, και ο δυτικοευρωπαϊκός δρόμος, που είναι παράγωγος του ελληνικού δρόμου. Εκεί μετακενώθηκαν οι πόλεις, η νομισματική οικονομία, η εταιρική οικονομία, και που όμως είχε ως χαρακτηριστικό γνώρισμα ότι εκτός από την Ιταλία βασιζόταν στην εσωτερική εγκατάσταση των κοινών, των πόλεων, μέσα στο φέουδο. Γι' αυτό και έχουμε μετά τη δημιουργία της συνένωσης πολλών φέουδων, βιαίως, και τη δημιουργία των απολυταρχικών κρατών. Έτσι δημιουργείται λοιπόν το κράτος της μεγάλης κλίμακας, που στη συνέχεια γίνεται κράτος έθνος. Είναι δύο δρόμοι. Σε αυτούς τους δύο δρόμους λοιπόν ιτήθηκε ο πρώτος, ο καθαρά ελληνικός δρόμος. Τι συνεπήγετο η νίκη αυτού του δρόμου, τι θα συνεπήγετο? Να κεφαλαιοποιηθεί το ελληνικό παρελθόν στο επίπεδο της μεγάλης κλίμακας, δηλαδή τη δημοκρατία από την πόλη να την καταστήσουμε στο κράτος έθνος, και όχι να ξεκινήσουμε από μηδενική αφετηρία, άρα την απολυταρχία, την απόλυτη ιδιοποίηση του κράτους, δηλαδή την φεουδαλική οικοδόμηση του κράτους, και στη συνέχεια σε μια φεουδαλική δεσποτική αντίληψη του κράτους χωρίς το μονάρχη. Γιατί το κράτος που έχουμε σήμερα είναι το κράτος της απολυταρχίας χωρίς τον απολυταρχικό άρχοντα. Αντί να είναι ο Κοντογιώργης Λουδοβίκος, είναι το κράτος, το νομικό πλάσμα του κράτους, που πηγαίνει ο Κοντογιώργης, ο όποιος Κοντογιώργης, και έχει τις ίδιες ασυλίες υπεράνω του νόμου, τις ίδιες αρμοδιότητες, εξουσίες που είχε ο προηγούμενος Λουδοβίκος. Έτσι. Λοιπόν, μην δηλαδή μπλέκουμε τα πράγματα στα ζητήματα αυτά. Είμαστε σε αυτή την πρώιμη βρεφική εποχή. Η ήττα αυτή λοιπόν του ελληνικού δρόμου σημαίνει, του ελληνικού κοσμοσυστημικού δρόμου, σημαίνει και την ήττα του ελληνισμού, η οποία ολοκληρώνεται με την ολική αποτυχία της Ελληνικής Επανάστασης. Τι έγινε στην Ελληνική Επανάσταση? Κατέρευσε το πρόταγμα των Ελλήνων που είχαν την εποχή εκείνη. Το βλέπουμε στο πρόταγμα του Ρήγα, στο Σύνταγμα του Ρήγα, το βλέπουμε και στους άλλους, που ήταν να δημιουργηθεί ένα τεράστιο ισοδύναμο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ή περίπου κράτος, το οποίο θα είχε ηγεμονεύουσα ιδεολογία την ελληνική και θα είχε μέσα αυτή την πολυσημεία των επιμέρους εθνοτήτων, πολιτισμικών δηλαδή οντοτήτων. Άρα ελευθερίες εκεί που δεν διανοούνταν η Δύση. Και δημιουργήθηκε ένα κράτος θνησιγενές, προτεκτοράτο, έτσι, θεσμημένα δηλαδή προτεκτοράτο, εγκαταστάθηκε μία απολυταρχία, και μάλιστα στο όνομα του εξευρωπαϊσμού, προσέξτε, την αντίδραση την όρισαν ως πρόοδο, βάζοντας τη λέξη όχι της προόδου, αλλά του εξευρωπαϊσμού. Και στη συνέχεια
κατήργησαν τη θεσμημένη συλλογικότητα, δηλαδή τους δήμους και τα κοινά, που ο Καποδίστριας προσπάθησε να τα ξαναφέρει στην παλιά τους κατάσταση. Και όχι μόνο αυτό, είναι αυτό το κράτος που το παρέλαβαν στη συνέχεια η ελληνική πολιτική τάξη, οι φορείς της ελληνικής πολιτικής τάξης, και καταπολέμησαν όσο κανείς άλλος το πρόταγμα που οι ίδιοι διακήρυξαν για εσωτερικούς λόγους, δηλαδή της μεγάλης ιδέας της εθνικής ολοκλήρωσης. Γιατί? Πάρτε το πολύ απλά το πράγμα. Ποιοι κέρδισαν? Αυτοί που έφτιαξαν, εν πάση περιπτώσει, με τον αγώνα τους το κράτος, ήταν οι πιο καθυστερημένοι, δεν είναι μομφοί, είναι τίτλος τιμής που απελευθέρωσαν τη χώρα, αλλά από την άλλη μεριά έγιναν αυτή η άρχουσα τάξη της χώρας. Και επομένως, όταν η χώρα δεν απελευθερώθηκε στο σύνολό της, εκεί που υπήρχαν συμπαγείς ελληνικοί πληθυσμοί, άρα αστικές δυνάμεις, το ήθος αυτής της χώρας ήταν το ήθος αυτής της πιο καθυστερημένης ελληνικής εκδοχής. Για κάντε μια προβολή σκέψης και πείτε, αν η Ελλάδα δεν είχε απελευθερωθεί στην καταστραμμένη Πελοπόννησο, και καθυστερημένη και κατεστραμμένη, και είχε δημιουργηθεί γύρω από τη Θεσσαλονίκη, γύρω από ένα μεγάλο αστικό κέντρο, ποιο θα ήταν το ήθος της πολιτικής, ποια θα ήταν η πολιτική κατάσταση, η οικονομική κατάσταση της χώρας, και ας ήταν μικρή. Προσέξτε, γνωρίζουμε ότι είχαν ακόμα και θεσμοθετήσει την απαγόρευση της έλευσης των Ελλήνων μέσα με νόμους κατά των ετεροχθόνων κλπ. Δεν ήθελαν, παραδείγματος χάρη, με κανένα τρόπο να έρθει η οικουμενική ελληνική αστική τάξη, που είχε τεράστια υποδομή ισχύως σε ένα πολύ ευρύ ορίζοντα γεωγραφικό. Γιατί αυτοί όλοι θα γινόντουσαν το πολύ πρόεδροι ορεινών κοινοτήτων. Κατήργησαν λοιπόν την συλλογικότητα, το Δήμο, άρα καθάρισαν με την κοινωνία και είχαν να κάνουν με τον καθένα χωριστά από τους πολίτες, πελατειακή σχέση, εμπόδισαν να έρθει στην Ελλάδα και η μεγάλη αυτή δύναμη του ελληνισμού, η πνευματική και η οικονομική δύναμη, και έμειναν μόνοι να κυβερνούν μια χώρα η οποία τη ρήμαζαν, και βεβαίως αυτή χρησίμευε για να αποδομεί και να καταστρέφει τον μείζωνα ελληνισμό. Δεν είναι τυχαίο ότι σήμερα η μόνη αστική τάξη που ανάγεται σε αυτό το παρελθόν είναι η τάξη της ναυτιλίας, η οποία είναι πρώτη σε παγκόσμιο επίπεδο με ανταγωνιστικούς όρους, γιατί διέφυγε από τα ελληνικά σύνορα, δηλαδή από την ελληνική εξουσία. Είναι πολύ απλό το πράγμα. Αλλά δεν θέλουν. Και βλέπουμε λοιπόν την αριστερά, επειδή μιλάμε και για το βιβλίο αυτό, να ενοχοποιεί, να βάζει δηλαδή την ιδεολογία της αριστεράς για να καθαγιάσει την πολιτική της κομματοκρατίας εναντίον της αστικής τάξης, η οποία ήταν καθαρόαιμη και με οικουμενικά χαρακτηριστικά. Δεν χρειαζόταν το κράτος για να οικοδομηθεί όπως έγινε με τις ευρωπαϊκές. Υπήρχε ήδη. Λοιπόν, όταν μιλάνε για ελληνόφωνους, είναι γιατί δεν θέλουν να μπαίνουν σε διαδικασία σύγκρισης. Δεν θέλουν να εμπνέεται ο Έλληνας από αυτή την πρόοδο που είχε να διακινήσει ο ελληνικός κόσμος. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι βρισκόμαστε σε μια διαδικασία ολικής οπισθοδρόμησης αυτού του ελληνικού κόσμου, με την αποδόμησή του και την ήττα του. Αναφερθήκατε όμως στην εποχή των ελληνιστικών χρόνων. Κοιτάξτε, δεν έχουμε μια παρακμή στους ελληνιστικούς χρόνους. Αντιθέτως, έχουμε μια τρομακτική απογείωση, η οποία είναι πολύ σήμαντη. Έχω ο δεύτερος τόμος του ελληνικού κοσμοσυστήματος, που έχει κυκλοφορήσει πριν από ένα χρόνο, αναλύει αυτό ακριβώς το φαινόμενο. Η κατάκτηση από τους Ρωμαίους δεν έγινε επειδή είχε παρακμάσει ο ελληνικός κόσμος. Έγινε επειδή ο ελληνικός κόσμος δεν μπόρεσε να οδηγήσει στην ολοκλήρωση της οικουμένης, διασπάστηκε και λειτουργήσε την οικουμένη με όρους κρατοκεντρικούς. Αναλώθηκε σε μια πλήρη εσωτερική διεκδίκηση ηγεμονίας. Ο Πολύβιος μας λέει με πολύ χαρακτηριστικό τρόπο, αντιτείνει την ελευθερία στην ηγεμονία και φέρνει παραδείγματα. Εάν ο ελληνικός κόσμος, αυτοί που ηγούνταν του ελληνιστικού κόσμου,
είχαν σκεφτεί και οργανώσει τον ελληνικό κόσμο κατά έναν τρόπο που θα εδραζόταν στην ελευθερία και όχι στο ποιος θα ηγεμονεύσει πάνω στον άλλον, οι Ρωμαίοι δεν θα έφταναν ποτέ στην Ελλάδα. Ήδη έχουν επισημάνει το γεγονός ότι ο κίνδυνος από την Δύση, είτε επικρατήσουν οι Καρχιδόνοι είτε οι Ρωμαίοι, θα είναι μείζον για τον ελληνικό κόσμο και ξεκίνησαν μια διαδικασία εθνικής συγκρότησης του όλου, η οποία είναι πρωτοφανής. Δεν τη συναντάμε στην εποχή του Ισοκράτη των πόλεων κρατών. Την συναντάμε εδώ, διότι ο κίνδυνος που διατείνονται είναι εθνικός. Ο Πολύβιος εκατοντάδες φορές επικαλείται την ελευθερία των Ελλήνων. Αλλά η ελευθερία των Ελλήνων δεν είναι η ελευθερία ενός κράτους, έθνους των Ελλήνων. Είναι η ελευθερία των πόλεων και των ελληνιστικών κρατών που θα πρέπει με όρους συνέργειας να τα βρουν μεταξύ τους, να αντιμετωπίσουν τον κοινό εχθρό. Σε αυτό το επίπεδο δεν τα βρήκαν και γι' αυτό κατακτήθηκαν από τους Ρωμαίους. Εδώ όμως έχουμε στη δεύτερη φάση, γιατί στην πρώτη φάση προσπάθησαν να το κάνουν αυτό. Έχουμε το συνέδριο της Κορίνθου με τους Μακεδόνες και τους άλλους, σταθεροί οι Μακεδόνες αυτό, και έχουμε στη συνέχεια και την υπονόμευση αυτής της εθνικής συνέργειας από τους Αιτωλούς, οι οποίοι έκαναν μια συμφωνία με τους Ρωμαίους, η οποία μας λένε οι πηγές δεν είχαν καν σχέση με τα ελληνικά θέσμια. Ήταν βαρβαρική. Λοιπόν, αυτό από τη στιγμή λοιπόν που οι Ρωμαίοι μπήκαν στην ελληνική κοσμοσυστημική πραγματικότητα ως ένα μέρος, ένα κράτος, μια πόλη κράτος δηλαδή μέσα στο σύνολο του ελληνικού κόσμου, άρχισαν να διατητεύουν, να διαιρούν και να κυριαρχούν τους μεν και τους δε στη συνέχεια. Με αυτόν τον τρόπο οι Ρωμαίοι ηγεμόνευσαν και μάλιστα μας το λένε οι ίδιες οι πηγές. Δεν θα μπορούσαν οι Ρωμαίοι να νικήσουν τους Μακεδόνες εάν δεν είχαν δίπλα τους Αιτωλούς και πολλούς άλλους. Δεν θα μπορούσαν να νικήσουν τον Αντίοχο εάν δεν είχαν τους Ροδίους και πολλούς άλλους. Δηλαδή ήταν εκείνοι οι οποίοι ενίσχυσαν ακριβώς την νίκη και τελικά την πολιτική κυριαρχία των Ρωμαίων. Εν πάση περιπτώσει όμως έχουμε μία περίοδο στην οποία, στη δεύτερη φάση δηλαδή, που οι Ρωμαίοι γίνονται εσωτερικό πρόβλημα των Ελλήνων, που ο ελληνικός κόσμος διαιρείται. Οι ολιγάρχες, οι οποίοι υποστηρίζουν τους Ρωμαίους, γιατί τους στηρίζουν, και οι δημοκρατικοί, δηλαδή ο πολύς λαός, οι οποίοι πολεμούν εναντίον των Ρωμαίων και μάλιστα με έναν τρόπο ο οποίος είναι πρωτόγνωρος για τα ιστορικά δρόμενα. Αυτή λοιπόν η μεγάλη διαφορά υπάρχει σε αυτή την περίοδο. Όταν στην Αχαϊκή Συμπολιτεία οι δημοκρατικοί που κυβερνούν κάποια στιγμή αποφασίζουν οι πλούσιοι και οι πλούσιες να δώσουν κοσμήματα, χρήματα κλπ. Εξεγείρονται. Γιατί δεν θέλουν να βάλουν τον εαυτό τους ως θυσία απέναντι στον κοινό εχθρό που είναι οι Ρωμαίοι. Το βλέπουν ως ταξικό εχθρό και τους βλέπουν ως συμμάχους, φέρνουν δηλαδή εξωτερική βοήθεια για να αντιμετωπίζουν τον εσωτερικό εχθρό. Βλέπετε γιατί το έθνος έχει πολύ μεγάλη σημασία. Αν θα επικρατήσει ο συνολικός πατριωτισμός, εθνικός, ή ο επιμέρους ιδεολογικός πατριωτισμός. Το συναντάμε και σήμερα αυτό, όπως ξέρετε. Στη συνέχεια του προηγούμενου ερωτήματος, θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω επίσης το εξής. Οι πολιτικές εξελίξεις στην Ελλάδα σήμερα θα μπορούσαν να εκλειφθούν και ως διαδικασίες εξοντωσής της, οι οποίες αναλογικά με το μέγεθός τους φαίνεται να μην εγείρουν παρά ελάχιστες αντιδράσεις από την πλευρά της ελληνικής κοινωνίας, η οποία μοιάζει σαστισμένη, μπερδεμένη και κυρίως λίγο έως πολύ αδιάφορη για το παρόν και το μέλλον της. Και αυτό νομίζω ότι το συναντούμε, το βλέπω και εγώ καθημερινά στην άσκηση του επαγγέλματός μου, αλλά νομίζω ότι αν κυκλοφορήσουμε και μιλήσουμε και έρθουμε σε επαφή και συζητήσουμε με τους ανθρώπους, το βλέπουμε αυτό διαρκώς αν διαβάσουμε τις εφημερίδες. Θα έλεγε κανείς λοιπόν πως μοιάζει να έχει χάσει το αίσθημα της αυτοσυντήρησής της, εκλογικεύοντας πολλές στάσεις συμβολικής αυτοκτονίας ή απλώς παριστάνοντας
πως δεν βλέπει όλα αυτά που υφίσταται. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω πώς ερμηνεύετε την πολιτική και κοινωνική κατάσταση των σύγχρονων νεοελλήνων. Υπάρχει διαφορά με τις προηγούμενες γενιές και αν υπάρχει, ποια θεωρείτε ότι είναι και πού οφείλεται? Κοιτάξτε, εγώ δεν συμφωνώ ότι η ελληνική κοινωνία δεν έχει συνείδηση της κατάστασής της. Έχει και μάλιστα πάρα πολύ σημαντική. Εάν θέλουμε να δούμε τι σκέφτεται η ελληνική κοινωνία, δεν πρέπει να ρωτάμε τον έναν ή τον άλλον ή να βλέπουμε αυτή την κατάσταση στην οποία βρίσκεται, αλλά να εκτιμάμε αυτό το οποίο διατυπώνει όταν ερωτάται ως συλλογικό υποκείμενο. Αλλά και ως πραγματικότητα. Μην ξεχνάμε ένα πράγμα, ότι με την είσοδο στην κρίση η ελληνική κοινωνία ανέπτυξε μια σειρά από δράσεις. Έχουμε τα Δεκεμβριανά του 2008, έχουμε στη συνέχεια τις γιγαντιαίες και πολύ δυναμικές διαδηλώσεις, έχουμε τους αγανακτισμένους και θα έλεγα έχουμε και τις παρεκβατικές επιλογές της που έχουν να κάνουν με είτε μικροκόμματα που ήταν παρασιτικά και οριακά μέχρι τώρα, είτε αφορούν τη Χρυσή Αυγή και διάφορες άλλες τέτοιες αντισυμβατικές καταστάσεις. Επομένως, η ελληνική κοινωνία έχει άποψη και συγχρόνως προσπάθησε σε πολύ μεγάλο βαθμό να συμπήξει συλλογικότητα η οποία θα ερχόταν απέναντι, θα τοποθετούνταν απέναντι στην κομματοκρατία, σε όλο το φάσμα της κομματοκρατίας, ακριβώς γιατί ήταν στοχευμένοι και ενοχοποιημένοι. Θα θυμάστε ότι τους είχαν θέσει σε ένα μεγάλο διάστημα σε κατοίκον περιορισμό. Άρα λοιπόν, τι δείχνει αυτό? Ότι έχουμε μια κοινωνία προσπάθησε να συμπήξει συλλογικότητα και να δράσει και δεν βρέθηκαν οι δυνάμεις εκείνες οι οποίες θα την έκαναν να την συνεγείρουν και να της δώσουν πρόταγμα, δηλαδή λύση στο πρόβλημά της. Οι παραδοσιακές πολιτικές δυνάμεις καταπολέμησαν, ορίζοντάς τες ως όχλο οποιασδήποτε πρωτοβουλίες που δεν ήταν κομματικά διατεταγμένες και συγχρόνως δεν τις έδωσαν άλλη προοπτική εκτός από το δίλημμα να ηγεμονεύσουν αυτές αντί των άλλων. Άρα λοιπόν σε αυτό το αδιέξοδο στο οποίο την έχουν οδηγήσει, το οποίο εγώ το έχω ορίσει ως καθεστώς κατοχής, εσωτερικής κατοχής, η κοινωνία δεν έχει άλλη διέξοδο εκτός από το να δραπετεύσει. Βλέπετε ότι ακόμα και σήμερα οι πολιτικές δυνάμεις της χώρας, η κομματοκρατία, κατηγορεί ποιους? Αυτούς οι οποίοι για να διασωθούν οι ίδιοι φεύγουν στο εξωτερικό και αυτούς οι οποίοι για να διασώσουν το μόχθο τους, τον πλούτο τους, είτε είναι φορολογημένος είτε δεν είναι, τον έχουν διαφύγει στο εξωτερικό. Έθετα διαρκώς το ερώτημα. Για να κατηγορήσετε αυτούς, πρέπει πρώτα να διερωτηθείτε ποιος ευθύνεται που τρομοκρατεί την κοινωνία για να βγάλει τον πλούτο της και να φύγει η ίδια έξω. Ποιος δημιουργεί το αδιέξοδο δηλαδή. Αυτό γιατί δεν το κάνετε? Δημιουργήσατε ασφαλείς συνθήκες επενδυτικές για να μείνει ο Έλληνας στην Ελλάδα? Μα να πάρουμε ένα παράδειγμα. Εάν κάποιος είχε πρώτης κρίσεως μετοχές της Εθνικής ή μιας οποιαδήποτε άλλης τράπεζας, ας πούμε 250.000 ευρώ, ξέρετε πόσα θα είχε σήμερα αν τα είχε αφήσει εκεί? 450 ευρώ. Έχει μετρηθεί. Καταλαβαίνετε επομένως ότι όσοι είχαν την αφέλεια να αφήσουν τον πλούτο τους στην Ελλάδα, τον μηδένισαν. Και λέω εγώ, ένοχος γι' αυτό υπάρχει? Έλεγα πάντα ότι έπρεπε να αρχίσουν όχι με αυτούς που βγάλαν την περιουσία της έξω, που εννοείται ότι πρέπει να ελεγχθούν αν είναι φορολογημένοι ή όχι, αλλά με αυτούς οι οποίοι είχαν και μέσα στην Ελλάδα τον πλούτο και να ξεκινήσουμε πρώτα με αυτούς οι οποίοι είχαν την πολιτική ευθύνη. Πρώτα δεν πρέπει να ξεκινήσουμε από τους λογαριασμούς των πολιτικών και των συγγενών τους,
να δούμε τι χρήμα ελεύθερα διακινείτο εκεί και από πού προερχόταν? Γιατί δεν έγινε ποτέ? Μίλησαν κάποια στιγμή για κάποια κατάλογο μερικών χιλιάδων που τον έφτιαξε μετά την κατακραυγή βεβαίως η Τράπεζα της Ελλάδος. Και μου λέει κάποιος από μέσα ότι είχαν βγάλει αυτούς οι οποίοι ήταν επικίνδυνοι πολιτικά από τον κατάλογο. Αλλά τι έγινε με αυτούς? Ας μας πούν. Τι έγινε γιατί κάθε θεσμοθέτηση που γινόταν για ένα ζήτημα έβρισκαν και το παρακλάδι για να γλιτώνουν οι επιτίδιοι. Τι έγινε με τον φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας, παραδείγματος χάρη? Γιατί, αφού έχουν το περιουσιολόγιο, δεν κάλεσαν αυτούς που δεν έκαναν ποτέ δήλωση μεγάλης ακίνητης περιουσίας να τους ελέγξουν? Δεν αισθάνεται ο καθένας ότι είναι ένα κορόιδο μέσα στον τόπο του? Το ίδιο συμβαίνει σε όλα τα επίπεδα. Ξέρετε, το ήθος της κοινωνίας είναι το ήθος που επιβάλλει η πολιτική. Και σε αυτό το βιβλίο ακριβώς έβαλα επίτηδες αυτή τη διατύπωση που δεν είναι δική μου βεβαίως, είναι ενός αρχαίου του Ισοκράτη, το της πόλεως όλης ήθος ομοιούται της άρχουσιν. Δηλαδή το ήθος όλης της πολιτείας προσομοιάζει με το ήθος αυτών που την κυβερνούν, δηλαδή με το ήθος του πολιτεύματος. Εάν με απλά λόγια ξέρω ότι για να διορίσω το παιδί μου ως πολίτης αυτής της χώρας πρέπει να πάω στον πολιτικό, δεν θα το διορίσω ποτέ εάν δεν πάω στον πολιτικό. Ξέρουμε ότι όταν παίζεται το ζήτημα των ηγεσιών στα κόμματα, όπως ήταν στην περίπτωση της Νέας Δημοκρατίας, παραδείγματος χάρη, όπως είναι με το ΣΥΡΙΖΑ, με όλες τις πολιτικές δυνάμεις, το ερώτημα είναι εάν είσαι με το κόμμα για να σου διορίσουν το παιδί ή δεν είσαι. Λοιπόν, το ίδιο συμβαίνει με τις άδειες, τις οικοδομικές, το ίδιο συμβαίνει με τις αγροτικές γέες που έχουν βάλει 1.002 μοίρια όσα εμπόδια για να μην επιτρέψουν στην κοινωνία να επανέλθει στον τόπο της και να καλλιεργήσει τα χωράφια της ή να τα αξιοποιήσει. Το ίδιο συμβαίνει σε όλα τα πεδία. Άρα λοιπόν, εάν το ήθος της πολιτείας είναι αυτό, διαπλοκή και διαφθορά, το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας για να επιβιώσει αυτό θα κάνει. Όπως και τώρα, επειδή το ήθος της πολιτείας είναι η καταδίωξη του πολίτη και του επιχειρήν και του ελληνικού πλούτου, το διέφυγαν στο εξωτερικό. Ξέρετε, μιλάνε συχνά, τους βολεύει, για ξένες επενδύσεις. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Εάν υπήρχαν συνθήκες στην Ελλάδα σταθερότητας και δημιουργούσαν εμπιστοσύνη στην ελληνική κοινωνία, ο πλούτος της ελληνικής κοινωνίας είναι τέτοιος που δεν θα αρκούσε μόνο να κινητοποιήσει την οικονομική αναδιάρθρωση της χώρας, αλλά πολλών άλλων χωρών. Είναι τεράστιος ο ελληνικός πλούτος. Δεν τον θέλουν όμως, γιατί ο ελληνικός πλούτος έχει και λόγο. Ενώ ο ξένος πλούτος, ο κινεζικός, ο οποιοσδήποτε, όχι γιατί πρέπει να είμαστε εναντίον αυτού του πλούτου, ο κινεζικός, ο οποιοσδήποτε πλούτος είναι ξένος προς τα πολιτικά δρόμενα. Δεν θα παρέμβει. Θα κάνει διαπλοκές. Τους ακούτε. Δεν φτιάχνουν νομοθεσία που να κινείται στον αυτόματο η επενδυτική λογική και να ελέγχονται να ελέγχεται το επιχειρήν στη διαδικασία. Λένε όποιος θέλει να επενδύσει να έρθει σε μένα, οι υπουργοί και οι πρωθυπουργοί. Είναι πρωτοφανές. Μου θυμίζει στην προηγούμενη κυβέρνηση υπήρχε κάποια κυρία υπουργός που πήγε κάποιος που ήθελε να επενδύσει, μια μεγάλη επένδυση, και του είπε δηλαδή το πρόβλημά του και λέει, ξέρεις, εμπλέκονται οι έτσι ή αλλιώς, μου δημιουργούν προβλήματα, δεν μπορώ να επενδύσω και περνάει ο χρόνος και θα φύγω. Και λέει, θέλετε κύριε μου να λύσετε το πρόβλημά σας? Υπουργός κυβέρνησης. Θα πάτε στον κύριο, το Γερμανό που ήταν ο επί των, πώς λεγόταν, δεν θυμάμαι το όνομά του. Ο Ράχενμπαχ, μπράβο, για να τους μαζέψει όλους και να προχωρήσει η υπόθεση. Αυτό είναι κράτος. Αυτό είναι πολιτικό σύστημα. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή ότι η κακοδαιμονία αυτής της χώρας δεν οφείλεται στην διεθνή των αγορών. Και άλλες χώρες ζουν σε αυτό το καθεστώς της διεθνούς των αγορών. Αλλά εδώ απλώς εκτέθηκε, γιατί λαιλατήθηκε και είναι αντίληψη ιδιοποίησης και λαφυραγωγίας του πλούτου της χώρας και της κοινωνίας από τις πολιτικές δυνάμεις.
Και είναι αδιέρετο το σύστημα αυτό. Το αντιλαμβάνονται από τη δεξιά ως την αριστερά έτσι. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, το ελληνικό πρόβλημα είναι πρωτογενώς πολιτικό ελληνικό. Και δεν θα αλλάξει, η κοινωνία δεν θα δει άσπρη μέρα. Κάθε κυβέρνηση θα παραδίδει και μια Ελλάδα μικρότερη, εάν δεν αλλάξει το πολιτικό σύστημα. Η αλλαγή του πολιτεύματος, να μπει η κοινωνία στην πολιτεία για να αλλάξουν τα πράγματα και να εναρμονιστεί η πολιτική που ασκείται με το συμφέρον της χώρας, μόνο αυτό το δρόμο έχει. Αυτό είναι το ζητούμενο. Αλλά είναι και αυτό που είναι το αδύνατο, διότι η κοινωνία δεν έχει αυτό το πρόταγμα ως προοπτική, διότι ο ένας τώρα έχει καθοδηγηθεί στην αλλαγή της εξουσίας και συγχρόνως δεν υπάρχει η πολιτική δύναμη η οποία θα συνεγείρει την κοινωνία, θα της δώσει το πρόταγμα για να βγει μπροστά και να ηγεμονεύσει, γιατί θα ηγεμονεύσει κυριολεκτικά η πολιτική δύναμη που θα αναγκαλιστεί την αλλαγή του πολιτεύματος, να μεταβληθεί η κοινωνία σε πολιτικό παράγοντα και άρα να οδηγηθεί στο μέλλον. Άρα αυτές οι ατομικές στρατηγικές δραπέτευσης θα μπορούσαμε να πούμε ότι περιλαμβάνουν μέσα τους ένα μικρό σκύρτημα αντίστασης, εφόσον έχουν καμφθεί όλες οι συλλογικές αντιστάσεις και μάλιστα η μία μετά την άλλη. Το δημοψήφισμα ήταν μία από τις τελευταίες σφαλιάρες, θα λέγαμε, που έλαβε η προσπάθεια συλλογικής αντίστασης. Είναι η κορονίδα της πολιτικής απάτης που θα μπορούσε να διακινηθεί, διότι είτε λέγαμε ναι είτε όχι, το μνημόνιο ήταν εξίσου ισχυρό. Δεν μας έλεγαν, όπως εισέπραξαν πολλοί, ναι ή κατά του μνημονίου. Μας έλεγαν υπέρ του μνημονίου της κυβέρνησης ή υπέρ του μνημονίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Τρόικας. Δεν μας έλεγαν ότι είμαστε υπέρ ή κατά του μνημονίου. Ανεξαρτήτως του τι ψηφίστηκε, λοιπόν, το μνημόνιο ήταν δεδομένο. Γι' αυτό λέω είναι μεγάλη απάτη. Διότι η κοινωνία δεν χρησιμοποιείται για να αποτελέσει το υπομόχλιο για τη δική τους πολιτική που θα ακολουθήσουν, αλλά για να εξαπατηθεί και να υφαρπάξουν την εκλογική νομιμοποίηση. Να ευχαριστήσουμε να ξαναδείξουμε τον κύριο Κοντογιώργη οπωσδήποτε και να πω ότι για να υπάρχει μία ελπίδα σπίθας αντίστασης πρέπει να έχουμε και αυτογνωσία αλλά και κοινωνιογνωσία καθένας από εμάς. Οπότε όλα αυτά που λέμε σε αυτή την εκπομπή αλλά και αυτά που θα διαβάσουμε στο συγκεκριμένο βιβλίο, να το δείξω, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, αν θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα κοντινό πλάνο. Εδώ ακριβώς. Η Σιριζέα Αριστερά ως Νέα Δεξιά, το συντηρητικό ιδιώνυμο της αριστεράς, εκδόσεις Πατάκη, του κύριου Γιώργου Κοντογιώργη. Αυτό το βιβλίο, λοιπόν. Το οποίο είναι τώρα καινούριο, έτσι. Είναι λίγο 2 εβδομάδων. Οπότε να ευχηθούμε καλοτάξιδο. Θα το έλεγα ότι είναι, ξέρετε, θα το πω σε εισαγωγικά, ένα εγκόλπιο αυτοσυνειδησίας και αυτογνωσίας. Δηλαδή, δείχνει ακριβώς ότι δεν είναι στραβός ο γυαλός, αλλά στραβά αρμενίζουμε. Είναι ένα κάλεσμα σε μία αυτογνωσία, άρα σε μία απαλλαγή από τις βεβαιότητες που μας διακινούν καθημερινά η μεν και η δε, να τους αντιμετωπίζουμε με ενιαίο τρόπο, διότι κανείς δεν διαφέρει, μοιάζουν ως μια σταγόνα νερού όλοι από τη δεξιά μέχρι την αριστερά, ανεξαρτήτως του πολιτικού λόγου που εκφέρουν. Άρα να αντιληφθούμε ότι η λύση μας δεν είναι η εναλλαγή στην εξουσία, αλλά η αλλαγή προτάγματος, ξεκινώντας από την οικοδόμηση του πραγματικού περιεχομένου των ενιών και η αξίωση προς ένα κατελάχιστον αντιπροσωπευτικό σύστημα. Να μάθουμε όμως τι είναι το αντιπροσωπευτικό σύστημα και πώς θεσμείται και όχι να έχουμε όλους αυτούς τους διακινητές των διαφόρων ιδεολειψιών που κατέχονται από την πλήρη άγνοια και που ουσιαστικά οδηγούν σε μια νέα αυτοπαγίδωση της κοινωνίας στο όνομα της δίθεν αμασοδημοκρατίας κλπ. Να καταλάβουμε τι είναι αυτό που μπορεί να δώσει λύση στην ελληνική χώρα για το μέλλον, προκειμένου να μην μεταβληθεί οριστικά από μια χώρα με κοινωνική συνοχή, με συγκεκριμένη ύπαρξη σε έναν χώρο που κατά πάσα πιθανότητα, αν συνεχιστεί έτσι, θα είναι και ακροτηριασμένος. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν πάρα πολύ τον κύριο Γιώργο Κοντογιώργη που ήταν σήμερα μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που παρακολουθήσατε την εκπομπή μας.
και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Και παρότι μόλις βγήκαμε από το Πάσχα και τις διακοπές, να ευχηθούμε καλή Ανάσταση. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Yes.